Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Άντε, πες κάτι. Ευχαριστώ. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Δημήτρη. Και ένα για τον Δημήτρη πάλι. Ένα για τον Δημήτρη. Έτσι ο Δημήτρης. Η αλήθεια είναι ότι γι' αυτόν ήρθατε, Ο Δημήτρης Ναι. σήμερα έχει ντυθεί Τότσικας. Για αργότερα. Ναι, πρέπει να πω βέβαια αλήθεια ότι είναι εδώ και ο Αποστόλης Τότσικας. Ένα χειροκρότημα είναι εδώ στις ομορφιές του. Μέχρι σήμερα. Και ένα χειροκρότημα για το Μαράκι. Λοιπόν, πάρα πολύ. Και για τον Γρηγόρη, ρε παιδιά. Είστε πάρα πολύ όμορφοι και σήμερα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θέλω να σας πω πριν πούμε για τα καλά έτσι στους καλεσμένους, σήμερα Τετάρτη. Μαρία, τι ντύθηκε εμεντάλ. Τι λέει? Για τις σπουδές σου λέγαμε κάτι. Τίποτα, λέει ότι ντύθηκε σε εμεντάλ και προσπαθώ να καταλάβω στο μυαλό του Δημήτρη. Όχι και μάλλον εμεντάλ. εννοεί από τις πολλές τις τρύπες που έχει το φόρεμά σου. Δεν έχει τέτοια τρύπα το έμενταλ, ρε παιδιά. Σωστά. Είναι διαφανής. Για κόψε. Κάνα κομμάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι καταρχάς έχει μια μικρή αλλαγή στο σκηνικό. Δηλαδή, όχι αλλαγή, μάλλον θα μαρτυρήσουμε κάτι που κρυβόταν τις προηγούμενες ημέρες και δεν το βλέπατε. Μου επιτρέπετε λίγο να περπατήσω. Ένα παιχνίδι που θέλουμε πάρα πολύ να το παίξουμε σήμερα. Παρακαλώ, κοιτάξτε το λίγο. Αυτά δεν μπορώ. Βρήκαμε έναν τίτλο. Αν και σας φαίνεται τη γνωστή καραμπόλα, αλλά είναι τελείως διαφορετικό, θα καταλάβετε. Έναν πολύ εύβυχο τίτλο, λέγεται «Βρες την τρύπα». Να, η κυρία γέλασε κατευθείαν. Εσείς γιατί γελάσατε, μόλις είπα τρύπα, γιατί? Πήγε το μυαλό σας στο Γι' αυτό πονηρό. έβαλα αυτό το φόρεμα εγώ, για την τρύπα. Γέλασε. Ορίστε, κοίτα πώς ταιριάζω εγώ Ναι, με η την κυρία τρύπα. μόλις λέω «Βρες την τρύπα» γελάει. Να, Γιατί? κοίτα Γιατί? εγώ. Έχετε κάποια σχέση με τρύπες? Σας αρέσει το μουσικό συγκρότημα, κάτι? Όχι, καμία σχέση. Πάρα πολύ. Παρακαλώ, Μαράκι. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν, παιδί. Θα παίξουμε μετά. Τι στεναχωριέσαι τώρα εσύ? Εντάξει. Λοιπόν, εκτός όλων των άλλων. Τώρα, ο πρώτος καλεσμένος. Η αλήθεια είναι ότι εδώ στα Kardashians συμβαίνει χθες και τι δεν ακούσαμε για τον Μπέο. Πω. Και τι δεν ακούσαμε. Γιατί τον φέρατε, γιατί τον κάνατε, γιατί τον ράνατε. Χίλιες δυο ερωτήσεις. Αν θυμηθείτε λίγο όμως τα Kardashians, τι κάνουν έναν ολόκληρο χρόνο τώρα, είναι να προσπαθούμε, και ίσως είναι βέβαια και κάτι που πολλές φορές το ζωντανό να μας... Θα το πω όμως αυτό κάποια άλλη στιγμή, θα ολοκληρώσω την πρότασή μου. Η αλήθεια είναι ότι προσπαθούμε πάντα να βρίσκουμε εναλλακτικούς καλεσμένους και καλεσμένους που νιώθουμε εμείς ότι έχουν πραγματικά ουσιαστικά να πούνε κάτι. Δηλαδή που θα δημιουργούσαν κάτι διαφορετικό. Ξέρω ότι πάρα πολλοί ίσως ζηλέψανε που είχαμε καλεσμένο τον κύριο Μπέο και θα θέλανε πάρα πολύ να τον είχαν αυτοί, έστω να τον κατασπαράξουν για να το κάνουν λίγο καλύτερα από ότι εμείς. Εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι που τα Kardashians πραγματικά βρίσκουν αυτό που λένε το μάτι της βελόνας και φέρνουν το κάτι διαφορετικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, Φαντάσου τι θα γίνει. Φαντάσου τι θα γίνει με τον καλεσμένο της Παρασκευής. με τον καλεσμένο της Παρασκευής. Θα σας πω ποιος είναι ο καλεσμένος της Παρασκευής. Θα το πεις. Γιατί ρε Γρηγόρη. Να το Όχι πω. τώρα, άστο για το τέλος. Το τέλος. Γρηγόρη. Θα το πω. Κοίτα να δεις. Θα το πω, φίλε. Αν μ' αγαπάς μην το πεις. Όχι, θα το πω. Να το πούμε έμεσα. Όχι, δεν το πούμε εμείς, θα το πούμε. Είναι ο Γκουσγκούνης. Πόσα χρόνια έχετε να ακούσετε και τι δεν έχετε ακούσει για τον Γκουσγκούνη, έτσι δεν είναι? Και να δείτε. Αλλά ούτε σε αυτό το καλεσμένο θα μείνω που μας κάνει πραγματικά μεγάλη χαρά και τιμή, γιατί ο Γκουσγκούνης δεν ήταν ένα τυχαίο πρόσωπο κινηματογραφικό. Υπήρξαν πολλά και κατά τη διάρκεια της Χούντας που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο ο Γκουσγκούνης εκεί, αλλά θα τα πούμε τώρα την Παρασκευή αυτά. Για Και να μην το πάμε μόνο. απίστευτο ενδιαφέρον πώς ξεκίνησε την καριέρα. Απίστευτο ενδιαφέρον για το πώς ξεκίνησε, αλλά θα τα πούμε. Λοιπόν, τώρα ο σημερινός καλεσμένος, ο πρώτος, επίσης για μένα έχει ένα τεράστιο ενδιαφέρον. Διότι για πρώτη φορά στην εκπομπή θα φέρουμε έναν άνθρωπο από γειτονική χώρα που κάνει τεράστια επιτυχία 25 χρόνια. Θεωρείται, και θα μου επιτραπεί η έκφραση, ο Λαζόπουλος της Αλβανίας. Και θα το πούμε αυτό διότι ο Λάκης Λαζόπουλος τα τελευταία χρόνια, και παλαιότερα βέβαια γνώριζε τεράστια επιτυχία, τα τελευταία χρόνια όμως γνωρίζει τεράστια επιτυχία στην Ελλάδα με το Αλ Τσαντήρι. Το δικό του show λέγεται Αλ Παζάρ. Αλλά και το προηγούμενο, το παλιό, ήταν το Πορτοκάλι, ήταν επίσης πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στην Αλβανία. Το όλο μας θέμα για να φέρουμε αυτόν τον καλεσμένο ήταν τι συμβαίνει σε μια χώρα
που το περάσαμε κι εμείς πάλι, θα ξαναπώ, τη Χούντα, την περίοδο της Χούντας, όταν ένα σκληροπυρηνικό σύστημα πολιτικό βρίσκεται στην εξουσία, αφήνει κάποιον να σατηρήσει. Τώρα που τα πράγματα είναι καλύτερα στην Αλβανία, πώς εκεί υπάρχει σάτυρα? Τι κάνει αυτός ο άνθρωπος, πώς αγωνίζεται, πώς παλεύει, τι συμβαίνει στη γειτονική μας χώρα στην Αλβανία με την τηλεόραση και με τη σάτυρα? Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Αγκρόν Λακάι! Ο Αγκρόν Λάκαη είναι από τις πιο γνωστές και δημοφιλείς προσωπικότητες της Αλβανίας. Ταλαντούχος ηθοποιός, τραγουδιστής και παρουσιαστής, ξεχωρίζει για το καυστικό χιούμορ του, τις ξεκαρδιστικές μεταμφιέσεις του και τις πολύ πετυχημένες μιμήσεις γνωστών Αλβανών πολιτικών. Το σοου Αλπαζάρ που παρουσιάζει καθυλώνει χιλιάδες Αλβανούς τηλεθεατές στους τηλεοπτικούς τους δέκτες, συγκεντρώνοντας πολύ υψηλά ποσοστά τηλεθέασης. Κυρίες και κύριοι, ο Αγκρόν Λάκαη. Γεια σου Αγκρόν, καλώς ήρθες. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Εδώ η Μαρία και ο Δημήτρης. Γεια σου Δημήτρη. Γεια σου φίλε μου. Να είσαι καλά. Αγκρόν, πού θα κάτσεις εκεί? Ναι, κάτσεις εκεί, δεν ξέρω που το κανονίσατε. Καλώς ήρθες. Χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω από κοντά. Ο Αγκρόν πρέπει να σας πω ότι μιλάει Μιλάει ελληνικά. καλά ελληνικά. Λίγο μιλάω. Λίγο. Και εσείς χαίρετε πολύ που δεν μου γνωρίζετε καθόλου. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ο Αγκρόν μου είπε προηγουμένως ότι είναι στεναχωρημένος που 25 χρόνια που έχει σχέση με την Ελλάδα, αφού όλες οι αδερφές του είναι εδώ και πάρα πολλοί κόσμος δικός του είναι εδώ, θα έπρεπε να μιλάς καλύτερα ελληνικά, μου είπες. Εγώ δεν μιλάω καλύτερα. Μιλάω, καταλαβαίνω, δεν καταλαβαίνω. Άμα τώρα είναι καλά είναι να έρθει ο Ανδρέας. μεταφραστής. Λοιπόν, έχουμε τον Ανδρέα εδώ που δουλεύει στον Αντένα ο Ανδρέας και θα μας κάνει έτσι τη χαρά. Γεια σου Ανδρέα μου. Καλώς ήρθες, δημοσιογράφος ο Ανδρέας. Να σε καλά, Γεια σου, Ανδρέα μου. Ανδρέα. Παρακαλώ. Με συγχωρείς που σηκώνω Αντρέα, έχω βάλω και τον άλλον. Λοιπόν, ψέματα να πω. Αγκρόν, καταρχάς σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που έκανες αυτό το ταξίδι να έρθεις από τα Τύρανα εδώ στην Αθήνα μόνο και μόνο για εμάς. Kënaqësi është edhe imja. Është hera e parë që një televizion grek, një show i tillë, fton një artist shqiptar dhe ky është një tregues shumë i madh për mua. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το κάλεσμα. Είναι η πρώτη φορά που καλείται έναν Αλβανό παρουσιαστή στην Ελλάδα και είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή για μένα. Μάλιστα. Θα ήθελα βέβαια όσο μπορείς να μιλήσεις ελληνικά, Αγκρόν, έστω και με δυσκολία, εμείς θα χαιρόμαστε πάρα πολύ να σε ακούμε. Και ό,τι καταλαβαίνεις θα μας απαντάς. Shqip është shumë e mirë. Ngriqisht. Kuptoj, por μπορώ να μιλάω και ελληνικά, άμα θέλω και αυτά που ξέρουν αλβανικά, ξέρουν να καταλαβαίνουν να μιλάω ελληνικά. Εγώ είμαι ηθοποιός Αλβανός. Μάλιστα. Και Ελλάδα μ' αρέσει πολύ. Είναι ομορφή μέρος, πολύ ομορφή μέρος. Εγώ νομίζω ο Θεός στην Ελλάδα έχει την κάρτα πίνευετ. Ο Θεός μένει στην Ελλάδα, είναι το σπίτι του. Τι ωραίο είναι αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι όταν ανέφερα το όνομα του Λάκη Λαζόπουλου, δεν το ανέφερα τυχαία και θέλω να τον ρωτήσω αν το Αλπαζάρ, το όνομα του τίτλου της εκπομπής που πρωταγωνιστεί εδώ και 3 χρόνια, είναι αυτό το όνομα που έχει, αν το έχει δανειστεί από το Αλτσαντήρι του Λάκη Λαζόπουλου και ξέρω ότι ο Λάκης Λαζόπουλος επισκέφτηκε την εκπομπή σου σαν θεατής για να σε δει. Ιωνούκα, Αλπαζάρ λένε Albanian Pazar. Όχι Αλτζαντήρι. Δεν έχει κάποια Albanian Pazar. Παζάρι Σκυπτάρ. Αλβανική αγορά. Αλβανική αγορά. Ήρθε ο Λάκης Λαζόπουλος να σε δει? Την εκπομπή μου όχι. Πριν 7 χρόνια, όχι, 5-6 χρόνια, ήρθε στην Top Channel. Εγώ ήμουνα με άλλο show, πορτογαλί show, comic show και ήρθε μία ώρα, 2 ώρα, θέλει να δει κάτι, τι είναι. Αυτό είναι ένα show που
bëj gati për 3-4 ditë, pra një shfaqje në javë që Θα ήταν ένα show το οποίο θα ήταν έτοιμο σε 3-4 μέρες θα έβγαινε, οπότε κάναν τις προετοιμασίες εκείνη την... Edhe ky show që unë realizoj tani, po për 3-4 ditë realizohet, domethënë për nga ritmi është pak i dhunshëm, nuk është thjesht mirëfilli kënaqësi artistike. Και αυτό το show που κάνει αυτή τη στιγμή το Alpazar είναι ένα show το οποίο παίρνει 3 έως 4 μέρες να γίνει όλο το show, εγγραφή, μοντάζ και όλα τα... Είναι εβδομαδιαίο αυτό Αγκρόν, κάθε εβδομάδα. Μια φορά την εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα, μόνο Ιανουάριο, Ιούλιο και Αυγούστιο, Σεπτέμβριο είναι 4 μήνες εκτός. Λοιπόν, για να μπούμε λίγο στη διαδικασία για να σε γνωρίσουμε, γιατί πρέπει να σας πω κάτι. Αυτό το λίγο που τον γνωρίσαμε, έχουμε ενθουσιαστεί όλοι μαζί του. Είναι γλυκύτατος, ευγενικότατος. Μας έλεγε ιστορίες που έχει περάσει και με τον παπά του εδώ στην Ελλάδα, που θα σας την πει και μα την Παναγία σας λέω, θα γελάσετε πάρα πολύ με αυτό που πέρασε και έχει μια απίθανη ιστορία. Θα ήθελα να πάρουμε έτσι μια γεύση από ένα βίντεο που μιμήσε τον Σαλή Μπερίσα. Είναι μια από τις αγαπημένες στιγμές του Αγκρόν και νομίζω ότι τον πετυχαίνει καταπληκτικά. Και εδώ θα έρθει τώρα η ερώτηση. Σάτυρα, πολιτική, Αλβανία, Ελλάδα, τι συμβαίνει? Πόσο πιέζουν οι πολιτικοί να μην τους σατυρίζεις, πόσο σε ένα δύσκολο καθεστώς μπορείς να σατυρίσεις και τι μπορεί να υποστείς αν το κάνεις? Nderuar zëra zotri, mbledhjen e deklarit hap. Jeni përgatitur? Atëre kush e do fjalë? Kush guxon me fol thek. Atëre zëra zotri, kemi filluar fushatën e re elektorale. Përballë kemi një armik shumë tegër. Armik, kemi qenë armik. Tani shiko. Nuk ka rëndësi se çfarë armiku është. Unë du fitore. Dhe në qoftë se ju nuk jeni në gjendje me më garantue mua fitoren, bani vende futuri! E më sa apo jo? Έχουμε εδώ και κάποια παιδιά που είναι από την Αλβανία και γελάνε πραγματικά με το που βλέπουν αμέσως το πρόσωπο εδώ πέρα του Αγκρόν. Θέλω να μου πεις τι συνέβη λοιπόν με αυτές τις μιμήσεις και με τον Μπερίσα και τι συνέβη στο παρελθόν που το έκανες και τι συμβαίνει και τώρα. Atëre ishte jashtëzakonisht e vështirë. Në 1994 ne kam imituar për të para Sali Berishën dhe politikanë të tjerë. Τότε ήταν πάρα πολύ δύσκολο στην αρχή. Το 1994 έχει κάνει πρώτη φορά τον Μπερίσα και άλλους πολιτικούς. Vinim nga një sistem diktatorial. Shoqëria kishte probleme të natyrës së zhvillimit dhe të kuptimit të humorit politik. Kurse në këto momente besoj se ka fituar qytetarin dhe realisht është jashtëzakonisht i preferuar në publikun shqiptar, po dhe në politikën shqiptare. Στην αρχή ήταν δύσκολο να το καταλάβει και να το κατανοήσει, να το αποδεχτεί ο αλβανικός κοινός, γιατί ήταν κάτι καινούριο. Αλλά με το πέρασμα του χρόνου, σιγά σιγά το έκανε δικό του κομμάτι, οπότε πλέον ταυτίζεται με αυτό που βλέπει. Τον έχουν απειλήσει, τον έχουν χτυπήσει, τον έχουν φυλακίσει. Ή αν δέχτηκε μια παρέμβαση. Kur kam imituar për të parë ishte një ngjarje jashtëzakonshme, saqë unë jam dhe trim nga natyra dhe për shkak të trimërisë erdha 4 muaj në Greqi. Την πρώτη φορά που τον έκανε, συνέβαιναν πάρα πολλά πράγματα τα οποία Είμαι το παλικάρι. Πάρα πολύ. Ήρθε παλικάρι, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα και έμεινε για 4 μήνες. Κρύφτηκε δηλαδή. Κρύφτηκε. Τώρα που είναι. Όχι, μέσα στην Αθήνα. Ενώ κρύφτηκες από την Αλβανία. Όχι. Από πού? Προσπαθώ να σε καταλάβω και πότε κάνει πλάκα. Δεν νομίζω έτσι. Αγκρόν, τώρα που είναι γνωστός και δικαιούται να πει περισσότερα πράγματα, πιο ελεύθερα φαντάζομαι. Δέχτηκε ποτέ καμιά παρέμβαση να του πει κάποιος μην μπεις αυτό, μην μπεις εκείνο, ή αν είπε κάτι και δέχτηκε κάποια παρατήρηση, κάποια επίπτωση? Και ndonjë kërcënim që mos thuaj këtë, mos thuaj këtë. Jo. Liria e fjalës në Shqipëri është e ulur këmbkryq tashmë. Όχι πλέον. Στην Αλβανία ο λόγος πλέον είναι ελεύθερος. Οπότε, όπως λέμε εμείς, σταυροπόδι πλέον, οπότε δεν υπάρχει τέτοια πίεση, μη πεις εκείνο, μη πεις το άλλο. Οπότε η ελευθερία του λόγου είναι πλέον... Ρώτησε τον, έχει σατυρίσει ποτέ Έλληνα? Και μπορεί να είναι μιμ γκρεκ. Jo, nuk kam imituar. Unë jam i lidhur me humorin grek, se kam ndjekur atë në mënyrë permanente. Duke thënë që nga Harry Klein,
pastaj Mustakas, Vucas, Psalthi, Seferli, Michikosta. Δεν έχει κάνει ποτέ, αλλά έχει ταυτιστεί με την ελληνική σάτυρα, με τους ηθοποιούς που έχει... Πολύ ωραία αυτό που λέτε. Λοιπόν, kujtoj një imitim të Ari Klinit, unë nuk ishte një dialog midis Andrea Papandreut dhe Karamanli. Μην τα λες από το Ματάνο. Μην τα λες από το Ματάνο. Πες μας, θα πω Παπανδρέου. Πες, θα πούμε Παπανδρέου να σβήσουμε τα φώτα. Του Άρη Παπανδρέου βγήκε τρίτη. Κουρτουάς και Άμα να πεις Μητσοτάκης, αν να πεις Μητσοτάκης θα Μητσοτάκης... φύγουμε. Κουρτουάς και Μητσοτάκης το βγήκε. Mund të ikni ju pres në Tiranë. Μπορείτε να φύγετε, θα σας περιμένω στην Αλβανία. Θα έρθουμε εκεί. Λοιπόν, ερώτηση. Όταν συμβαίνει ένα πολιτικό επεισόδιο ανάμεσα στην χώρα μας, στην Ελλάδα, στην Αλβανία, ή συμβαίνει ένα πολιτικό επεισόδιο στα Βαλκάνια, με γειτονικές χώρες της Αλβανίας, που ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλά πολιτικά θέματα, να μην τα ανοίξουμε τώρα εδώ. Ποια είναι η θέση που παίρνει σαν σατυρικός παρουσιαστής? Kur ndodh një incident midis Greqisë, Shqipërisë ose në vendet shinqe ka Shqipëria, ti çfarë pozicioni merr? Realisht, unë nuk jam as historian as politik, unë jam artist dhe si i tillë unë investoj të ndërgjegja qytetare që fqinjin nuk e zgjedhim dot. Jemi të detyruar ta respektojmë dhe ta duam. Ky është mesazhi që shqiptarët duhet i duan grekët dhe grekët duhet i duan shqiptarët. Të mos harrojmë që këtu jetojnë dhe punojnë shumë vëllezër dhe motra të mi, janë rreth 600.000 shqiptarë. Nuk quhen me gjiton. Εγώ δεν είμαι ιστορικός, δεν αναφέρομαι ιστορικά σε οτιδήποτε συμβαίνει. Εγώ είμαι απλώς κωμικός και όπως σε κάθε λαός που έχει τα καλά και τα κακά, πρέπει εμείς να αγαπάμε τον γείτονα και όση αγάπη υπάρχει, τόσο το καλύτερο να έρθουν οι δύο χώρες μπροστά. Μπορείς να μου το πεις στα ελληνικά λίγο, Γκρόν, αυτό να το ακούσω? Πες μου στα ελληνικά. Αυτό που νιώθεις για την αγάπη των λαών, μπορείς να μου το πεις στα ελληνικά? Nuk është dashuri midis dy shteteve, është midis dy popujve. Ne kemi historitë të përbashkët, a δεν μπορώ. Όσο μπορείς. Έχουμε περίπου μία ιστορία, κουλτούρα, μουσική, folklor. Ο κάθε λαός. Klarino έχει στην Αλβανία, Klarino έχει στην Ελλάδα. Και εγώ είμαι από Αλβανία, άμα έχω πολύ ελεύθερο να μάθω ελληνικά. Εύκολο. Πολύ εύκολο να μάθω ελληνικά. Είμαστε γειτονιάς. Την αγαπάς στην Ελλάδα? Absolutisht. Greqia nuk është një vend thjesht për të dashur, por është një vend që tani un kam gjysmën e familjes në Greqi dhe nuk përdor nëse dua Greqinë. Ndërsa këtu kam vllan, kam familjen e tij. Realisht vetmja gjë që nuk më ka pëlqyer i dashur Grigori, Dimitri dhe Maria është kam njerëz të afërt të mit në Amerikë. Αυτό θέλει να πει ότι δεν αγαπάει απλώς την Ελλάδα, γιατί όλη η οικογένειά του είναι εδώ, ο αδερφός του, οπότε το συνδέουν και άλλα πράγματα. Επίσης όμως έχει να πει κάτι άλλο για έναν αδερφό που έχει στην Αμερική. Στην Αγγλία. Στη Γερμανία. Ata kanë 10 vjet që jetojnë andej. Έχουν 10 χρόνια που ζουν σε αυτές τις χώρες. Janë shtetas Amerikan, Angles dhe Gjerman. Έχουν υπηκότητα αντίστοιχη, αμερικάνικη, γερμανική, αγγλική. Vëllai që kam këtu në Greqi, ο αδερφός που έχω στην Ελλάδα, ka 25 vjet. Έχει 25 χρόνια. 2 fëmijë të lindur këtu. 2 παιδιά γεννημένα στην Ελλάδα. Asnjë nuk është shtetas grek. Κανένας δεν έχει την ελληνική υπηκότητα. Μάλιστα. Këtë do t'i thosha gjitonit, po do i thosha pak më tepër se gjiton. Pse? Αυτό ήθελα να πω στο γείτονά μου και παραπάνω από γείτονα. Γιατί? Nuk ma jepni dot ju përgjigjen, δεν μπορείτε να μου δώσετε την απάντηση. Αλλά ο γείτονας τα λέει όλα. Μάλιστα. Εγώ μένω ότι πραγματικά αγαπάς την Ελλάδα προσωπικά και σίγουρα αυτά είναι θέματα που θα μπορούσαμε να τα συζητήσουμε και δεν μπορούμε να τα λύσουμε εμείς εδώ. Θα μπορούσε να δουλέψει στην Ελλάδα, δηλαδή να κάνει μια συνεργασία με έναν γνωστό Έλληνα κωμικό? Θα ήθελε κάποια στιγμή να έρθει εδώ και να κάνει μια συνεργασία? Το vi në Greqi dhe të bëj një sukses me një komik grek? Unë në momentin që ka ardhur Laqi Lazopoulos kur isha në Portokalli, u hodhi ideja për të bërë një film të përbashkët humoristik
Ngeli në kuadrin e një ideje. Όταν είχε έρθει ο Λάκης Λαζόπουλος στο Πορτοκαλί ως επισκέπτης, ήταν σε μια συζήτηση για μια ταινία, αλλά έμεινε μόνο εκεί. Ne artistët jemi njerëzit që lidhim më shpejt popujt me njëri tjetrin. Οι ηθοποιοί, οι καλλιτέχνες γενικά, είναι οι άνθρωποι που δένουν πιο εύκολα τους λαούς. Μάλιστα. Πάμε να δούμε λίγο το επόμενο βιντεάκι που έχουμε ετοιμάσει από διάφορα πλάνα από την εκπομπή. Ky maskaraj mua më mashtroi që unë jam edhe person publik, ha? Dhe këtë plaka, po ku njeri publik ti, o e digjeneruar? Kush të një ti më sa dhe nga derë shtëpis të pjosin kësi e ka ëmrin? Po shot jore, fshatar. Ikja. Si gogol. Kur të them mund të flasësh, do flasësh. Po shot tani. Bukuroshe? Bukuroshe më the? Jam e mirë, me vërtet jam e bukur, Kuro Mandaloj faleminderit. ato bythës e përdredhuri se na azuri ato buzi, o qa bën dhe ti? Po pushot jore, pushot. Fshatar. Ua, Po ti qa pate o buri dheut, ishe mirë deri tani. Unë po te po na meren më na azuri sa dhe gjykit. Vazhdo, Ndaloj artiste. a bythët, po i rotullon mu si së të trivug. artiste, po ashtu është artiste. Λοιπόν, Αγκρόν, θα ήθελα λίγο να σηκωθείς έτσι όρθιος, γιατί ξέρεις από stand-up comedy. Stand-up, ναι. stand-up. Και να μου πεις εδώ, να πεις στο κοινό την ιστορία που μου είπες για το τι συνέβη με τον μπαμπά σου όταν προσπαθήσατε να έρθετε στην Ελλάδα. Θα ήθελα να χειροκρότημα, είσαι παρακαλώ. πολύ σίγουρα να μιλάω καλά ελληνικά, άμα πριν 15 χρόνια ο πατέρας μια μέρα μου είπε «Αγρόνι μου, θέλω να πάω στην Αθήνα, θέλω να δει τα παιδιά μου, μείνουνε, δουλεύουνε, ζήτουνε στην Ελλάδα, ζούνε στην Ελλάδα». Εντάξει, πάμε στο προξενείο Αργυρόκαστρου, θα πάρουμε βίζα για Ελλάδα. Όνομα του πατέρα μου είναι Νοβρούς. Ήτανε πρόβλημα έχει όνομα, μουσουλμάνο όνομα, Νοβρούς. Και πώς το λένε, Πιστοποιητικό. πιστοποιητικό. Έκανα Θοδωρή, εγώ. Πήρα τον μπαμπά μέσα το αμάξι, 45 χιλιόμετρα από Τεπελένη, Γυροκάστρα. Και στο δρόμο ρωτάει ο μπαμπά, ποτέ θα πας εκεί στο προξενείο? Αυτά ρωτάνε. Πώς σε λένε, κύριε? Εσύ απαντήσεις, με λένε Θοδωρή. Εντάξει. Μετά από 5 χιλιόμετρα ρωτάω εγώ, πώς σε λένε, κύριε? Θοδωρή. Μετά από 5 χιλιόμετρα, πώς σε λένε, κύριε? Θοδωρή. Μετά 5 χιλιόμετρα, πώς σε λένε, κύριε? Θοδωρή. Θοδωρή. Πώς σε λένε? Θοδωρή, Θοδωρή, Θοδωρή. Μπήκε μέσα στο προξενείο, 5 λεπτά έξω, ούτε βίζα. Γιατί? Δεν μου ρωτάνε πώς σε λένε, μου ρωτάνε τι όνομα έχεις. Τι είπες? Τι όνομα έχεις? Σταυρούς. Μπράβο, ρε Αγκρόν. Να είσαι καλά. Μπράβο. Ήταν η ίδια ερώτηση, αλλά με διαφορετικά λόγια. Αλλά δεν το κατάλαβε. Λοιπόν, Αγκρόν, θέλω, επειδή έχω μάθει ότι τραγουδάς κιόλας. Ναι, βέβαια. Και Ελλάδα έχει τελεία μουσική. Τέλεια μουσική. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Γνωρίζω πολλές τραγουδιστές. Ποιους? Γιάννη Πάριος, Μαρινέλα, Χάρης Αλεξίου, Γιώργο Νταλάρα, μετά ο Αντώνη Βαρδής. Ναι. Να σε δω. Άννα Βύση. Όλους τους νέους, τους καινούργιους. Γνωρίζω. Όχι, δεν είπα ο Τριαντάφυλλος. Τριαντάφυλλος. Δεν το θυμάσαι και το τριαντάφυλλο. Όχι, να έλεγε Καλύβης, Γιαννιάς.
Χατζής. Χολίδης. Χατζής λέει. Για πάρε την κιθάρα. Είναι ένα τραγούδι «Μα εγώ έχω εσένα, εσύ εμένα». Πού είναι ρε παιδιά, φέρτε να τα κρατάω εγώ. Θα κάνεις το Χατζή ή τη Μαρινέλα, το λέγανε μαζί. Εγώ είμαι Χατζής. Άμα σ' αρέσει να είσαι Μαρινέλα, εντάξει. Άμα να ήμουν Μαρινέλα. Άνετα. Πάμε. Λοιπόν. Πιο ψηλά. Δεν θες πιο ψηλά. Σπουδαίο ανθρωπιανά, η μοναξιά τους παγώνει. Πηγούνε στο σίνεμα για να μην νιώθουνε μόνοι. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα και είναι η αγάπη μας Χρυσοπολή. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα και όποιοι αγαπούνε είναι πολλοί. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα και όποιοι αγαπούνε είναι πολλοί. Μα εγώ έχω σένα και εσύ εμένα, δυο κι αγαπούνε είναι πολλοί. Μπράβο! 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 Να πούμε ότι διάβασε ελληνικά. Αυτό είναι το φοβερό. Είχαμε τα γράμματα απέναντι που τα διάβασε. Αγκρόν, πραγματικά με συγκινείς. Επειδή φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος της κουβέντας, θα ήθελα σε όλους τους Έλληνες και τους Αλβανούς που μας βλέπουν τώρα, και είναι πάρα πολλοί Αλβανοί που ζουν στην Ελλάδα, προσπαθούμε να συνυπάρξουμε. Οι Έλληνες υπήρξαν άνθρωποι μετανάστες. Εγώ είμαι παιδί μεταναστών. Γεννήθηκα στη Γερμανία, ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει να είσαι μετανάστης. Υπάρχουν πάρα πολύ καλοί Αλβανοί στην Ελλάδα που ζουν τις οικογένειές τους, που ζούμε εδώ πέρα φιλικά και αγαπημένα μαζί. Θα ήθελα λοιπόν να στείλεις ένα μήνυμα σε όλους τους ανθρώπους που τώρα μας βλέπουν από την τηλεόραση, Έλληνες και Αλβανούς, ένα μήνυμα δικό σου. Një mesazh të gjithë grekëve dhe shqiptarëve, sepse edhe grekëve ka qenë emigrant dhe për gjithë emigrantët. Një mesazh. Jam mirënjohës në emër të gjithë shqiptarëve e popullit grek që hapi dyert dikur për të pritur vëllezërit dhe motrat nga Shqipëria. Είμαι ευγνώμονας στον ελληνικό λαό που ανοίξαν. Është mirënjohja më e madhe në të cilën gjitoni kur të hap derën nuk quhet me gjiton, quhet vëlla, quhet njeri i shtëpisë. Do kisha dëshirë që pse kjo dashuri mos të vazhdonte të ishte historike dhe përjetshme. Dashuria na bashkon. Nuk kemi çfarë të na ndajë. Θα τα πεις και στα ελληνικά. Θα το πεις στα ελληνικά. Δεν μπορώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον ελληνικό λαό που άνοιξε την αγκαλιά και την πόρτα του για να μας δεχτεί. Αλλά όταν σου ανοίγουν την πόρτα δεν είσαι πια γείτονας, είσαι κάτι παραπάνω. Αλλά θα ήθελα το βήμα να... Hapën e dyerve? Hapën dyert. Dhe nuk mund të ishin më gjiton, se na hapën dyert në shtëpi. Me pjesën e çfarë prej ti? Dashuria na bashkon. Η αγάπη μας ενώνει. Dhe pse kjo dashuri mos jetë e gjatë kur faktikisht nuk ka çfarë na ndan. Και γιατί αυτή η αγάπη να μην είναι πιο μεγάλη όταν δεν υπάρχει κάτι να μας χωρίσει. Μάλιστα. Αγκρόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μη φεύγεις. Θα ήθελα να ξαναφύγει. Μ' άρεσε πάρα πολύ η φωνή του με το ρεφρέν του τραγουδιού. Μα εγώ έχω εσένα. Και αυτό μπορούσε να είναι το μήνυμα. Ποιο? Μα εγώ έχω εσένα. Αγκρόν. Μα εγώ έχω σένα, εσύ εμένα. Ποιου αγαπιούνται είναι πολύ. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Και όποιοι αγαπούνται είναι πολλοί. Αγκρόν Λιακάη, τον ευχαριστούμε πολύ. Να είναι καλά. Πάρα πολύ. Μαρία. Αποστόλη πήγα να σε πω. Δεν πειράζει, πες με και Αποστόλη, αλλά το ζήτημα είναι ότι οι γυναίκες έχετε πάλι πάθει κάτι. Το παθαίνετε αυτό. Τα ανατακτά χρονικά διαστήματα. Ναι, το παθαίνουμε, αλλά δικαίως το παθαίνουμε. Σ' αρέσει, Δικαίως μπορεί, άμα τύλιγε σουβλάκια δεν θα κοιτάξεις καμία.
Φυσικά. Έχω δει εγώ που τυλίγουνε σουβλάκια και γουστάρω πάρα πολύ σε πληροφορώ. Τώρα έχει δίκιο. Έχεις δει τον Αποστόλη να τυλίγει σουβλάκι? Γιατί τυλίγει σουβλάκι, Αποστόλη? Όχι, αλλά λέω, έχεις δει τον Αποστόλη να τυλίγει σουβλάκι? Έλα μωρό τώρα από την τηλεόραση τώρα μασάνα. Γιατί ζηλεύεις ρε εσύ Δημήτρη? Γιατί ό,τι φίλοι είχα να πω. Α, ξαναδεί εδώ και τόσο. Δεν είναι ωραίος ο Τότσικας. Να σου πω τώρα, καλά, πραγματικά, εσύ, συγγνώμη λίγο. Βρίσκεις κάτι τύπους να ζηλέψεις, μια το Ρουβά, μια τον Τότσικα. Καλά σου λέει. Χάζεψες. Ζηλεύεις το τέλειο. Δηλαδή αυτούς βρίσκεις να ζηλέψεις. Είναι ωραίο, εγώ τι είμαι, πρέπει να αυτοκτονήσω. Εντάξει, αλλά ρε φίλε, βρες κάτι πιο normal. Εν πάση περιπτώσει, κυρίες και κύριοι, καλεσμένος αυτή τη στιγμή στην εκπομπή είναι ένας άντρας που έχει κάνει πολλές καρδιές γυναικών να χτυπήσουν πολύ δυνατά. Βέβαια, τελευταία και επισήμως ανήκει σε μία. Σε πολύ λίγο κοντά μας, δηλαδή τώρα έρχεται, χτυπάει την πόρτα ο Αποστόλης Τότσικας. Δεν φταίς εσύ για ό,τι έγινε. Ήθελα και τα πάθα. Εντάξει. Γιατί δεν φεύγεις να πας να βρεις τον άντρα σου? Να μη σε νοιάζει. Θέλω να μιλήσουμε για σένα και την αδερφή μου, που είστε και δεν είστε μαζί. Ξέρω ότι την αγαπάς και αφού στο ζήτησε και η ίδια να μείνεις και να δεις ότι θα φτιάξουν τα πράγματα. Να πούμε τότε πόσο μ' αγαπάς? Μέχρι τον ουρανό σύμφημο και μου λείπεις. Και εμένα μαϊμουδάκι μου. Αποφάσισες τι θα κάνεις τελικά? Δεν ξέρω. Σκέφτομαι τη Στεφανία. Δεν θέλω να τη στερήσω τις ανέσεις του σπιτιού που είναι τώρα. Καλώς τον Αποστόλη. Καλώς σας βρήκα. Ξέρω. Πάντα. Πάντα. Δεν αλλάζει. Δεν σηκώνομαι. Ας σου κάνω μια θυράψη. Τέλος πάντων. Ρε φίλε, βρίσκει κάτι άντρες να ζηλέψει. Συγγνώμη, ρε Αποστόλη, δηλαδή. Είσαι πολύ όμορφο παιδί, πραγματικά. Εσύ τώρα, δηλαδή για πες, θέλω ένα κοντίνο. Αν κάνετε ένα σας παρακαλώ, ένα τριπλό, κάντε μας ένα τριπλό. Ένα ξέρετε. Είναι το διπλό. Όχι και ένα τριπλό. Ένα που χωρίζετε την εικόνα και θα ήθελα να κοιτάξεις και εσύ Αποστόλη την κάμερα και ο Δημήτρης. Ένα split. Ένα split. Γίνεται να γράψετε από κάτω από τη φάτσα του Απόστολος Τότσικας και από μένα το απόλυτο αρσενικό για να τελειώνουμε. Συγγνώμη λίγο. Θα ήθελα λίγο αυτό το πλάνο. Μην μιλάς, Δημήτρη, κατέβασε το χέρι σου. Κάνε του, πάρε το γοητευτικό σου να κάνουμε Δημήτρη, κατέβασε λίγο το χέρι σου. Δεν μπορώ τώρα, αφού παίζω. Είναι το γοητευτικό. Εντάξει, άμα το κάνεις και εσύ, το κάνω και εγώ. Τι βρίσκεις δηλαδή, πες μου λίγο. Λέγε Μπεκατούρου, ποιον διαλέγεις? Τον Αποστόλη ρε Δημήτρη, συγγνώμη. Πάρ' τα πίσω. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα, ρε Δημήτρη, να σου πω την αλήθεια. Τώρα ξαναβάλτε λίγο το πλάνο. Επειδή έβαλα 2-3 κιλά όχι, σας παρακαλώ. Ξέρεις τι. Διορθώνονται. Ποιο είναι το πρόβλημά σου, Δημήτρη, τώρα το καταλαβαίνω. Δεν έχεις λαιμό. Ρε Γρηγόρη, είναι δυνατόν? Όχι, το έχω πάθει και εγώ, δεν είχα παχύνει κι άλλο πάρα πολύ. Αυτό είπα το γνώρισα τον Τερζή. Λέω τι να σας, σαν άλλη συνέχεια δεν ξέρω. Τέλος πάντων, έχω καμιά 20αριά από τις οποίες τις 10 τις κυνηγάω τώρα και είναι όλες. Αχ, και αν έχει το Αποστόλη. Δηλαδή, μου μίλησε εγκόμενα, την οποία την προσπαθώ την προσεγγίσω κάτι μήνες. Πώς και έτσι? Γιατί θα είχαμε να πούμε το. Μην πω τώρα. Σήμερα καλεσμένο και μου λέει: αν είναι έτσι, να δώσει το τηλέφωνό μου και αυτά. Η άλλη λέει: έχω πρίκα, έχω λατομείο ο πατέρας μου. Να το λες συχνά τότε. Εσύ να μην μιλάς, γιατί η Ρούλα είναι φίλη μου. Αποστόλη, καταρχάς να ζήσεις. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Μετά από πόσα χρόνια σχέσεις? Μετά από 8. 8 χρόνια. 8 χρόνια σχέσεις, πολύ μεγάλη σχέση. Δηλαδή θα μπορούσε και να μην μείνει. Δηλαδή γιατί αργήσατε τόσο πολύ να πάτε αυτή την απόφαση? Δεν ξέρω, έτσι έτυχε. Απλά έτυχε. Μπορώ να ρωτήσω τη διαφορά ηλικίας που έχετε με τη γυναίκα σου? Περίπου 9 χρόνια. 9 χρόνια. Αυτό σε δυσκόλεψε ποτέ? Όχι, καθόλου. Στους δικούς σου ανθρώπους να πούνε ότι. Είναι μεγαλύτερη από σένα. Ποτέ, γιατί ακούμε πάρα πολλές φορές σχολιάζεται πολύ στην ελληνική κοινωνία, που βέβαια εντάξει είναι και αστείο πια. Το θεωρώ ότι ο έρωτας πραγματικά δεν κοιτάει χρόνια. Βέβαια. Αλλά αν ποτέ οι δικοί σου άνθρωποι. Είναι ένα κλισέ που μετράει πολύ. Αυτό ακριβώς. Αλλά αν οι δικοί σου άνθρωποι άρχισαν να σου πούνε, βέβαια, αγόρι, τα πρώτα χρόνια λέω, δεν μιλάω μετά που καταλάβανε ότι υπάρχει μια τεράστια αγάπη. Γιατί έτσι κι μετά δεν μπορούν να σου πούνε και τίποτα. Αλλά στην αρχή, αν λένε που πας τώρα 10 χρόνια μεγαλύτερη περίπου, γιατί να μπλέξεις εσύ και όλα αυτά, υπήρξαν στην αρχή αυτά?
Και να υπήρξαν, εγώ ποτέ δεν τα άκουσα, να σου πω την αλήθεια. Οπότε δεν με ενδιαφέρει ποτέ τι έλεγε ο κόσμος. Μάλιστα. Πάντα ακολουθούσα τη ρότα μου, ρε παιδί. Και οι ένα γονείς μου το ωραίο ξέρουν έρωτα. πολύ καλά αυτό. Ναι, ήσουν πάντα έτσι επαναστατική Ναι, φυσιογνωμία. ναι, πολύ, πολύ. Πολύ. Εγώ σε είχα και για πολύ άγριο, η αλήθεια είναι. Αλήθεια. Τι εννοείς για πολύ άγριο? Τον είχα πολύ, πώς να το πω, δύσκολα προσεγγίσιμο. Και όταν σε γνώρισα, Ναι. μέσω της Ρούλας, Ναι. πραγματικά είδα ότι έκανα πολύ μεγάλο Γιατί λάθος. εσύ, το αντίθετο εκπέμπει. Μα αυτός, όχι, δεν το έκανα. Όχι, είμαι πολύ εντάξει. Είναι πολύ εντάξει. Μη στεναχωριέσαι. Είναι εντάξει, είσαι εντάξει. Για να κλείσουμε αυτό το θέμα με το γάμο, γιατί έχουμε να πούμε διάφορα. Γιατί έχουμε να πράγματα. παίξουμε και μια σκηνή δική μας. Από τον Μπρούσκο, σου κάνω τι. Θα σου κάνει τη. Θα σου κάνει τη γυναίκα. Ναι, θα σου κάνει τη γυναίκα από τον Μπρούσκο. Είσαι έτοιμος να παίξετε μαζί? Πεθαίνω. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, άμα σου πει να τον φιλήσεις, πες ότι εκεί θα σταματάω να κάνω ένα cut. Εντάξει, εκεί θα κάνουμε ένα cut. Ναι. Ψάχνει ευκαιρία να βρει να τον φιλήσουν, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, υπάρχει ένα βιντεάκι, κάποια πλάνα που βρήκαν τα παιδιά από το γάμο που δεν ξέρω που έχουν κυκλοφορήσει αυτές τις φωτογραφίες, που έγινε στην Αμερική, στο Λος Άντζελες. Να ρωτήσω για ποιο λόγο εκεί. Έτυχε, πήγαμε για διακοπές και το κανονίσαμε και έκατσε. Μάλιστα. Είναι αλήθεια, έχω μάθει, δεν ξέρω αν είναι σαν αστείο ή τίποτα άλλο, ότι είχες μια αγαπημένη ταινία. Και ναι, σου το έφτιαξε. Mulholland Drive του, Το Mulholland Drive. Ναι, του David Lynch. Και προσπάθησε στη σκηνή που γυρίστηκε η ταινία ακριβώς να αναπαραστεί. Όχι ακριβώς. Απλά πήγαμε στο Mulholland Drive, σε ένα μέρος όπου έχει μια πολύ ωραία θέα. Εγώ, η Ρούλα και ο Δημήτρης ο Γιαννίτος, ο κουμπάρος μας. Ο κουμπάρος. Τι καλό παιδί που είναι αυτός ο Πολύ Δημήτρης ο καλό Γιαννίτης. παιδί. Να του στείλω πάρα πολλά φιλιά. Και του αξίζει όλο αυτό που Είναι έχει χρυσό δει. παιδί. Ναι, Είναι τον είχα και με έβαφε τότε όταν έκανα το Money Drop και τον γνώρισα και μου λέει που θα φύγω στην. Έχει μια απίθανη μαμά. Ο Δημήτρης ξέρει. Βέβαια, βέβαια, ναι. Και επίσης έχει μια τεράστια ομοιότητα με ποιον ποδοσφαίριστη, ξέρεις? Με τον Σνάιντερ, τον Ολλανδό. Δεν ξέρεις. Δεν πολύ ασχολούμαι πια. Με την μπάλα. Ναι. Γιατί ρε φίλε? Τάβλη παίζεις? Μ' αρέσει να παίζω μπάλα. Τάβλη παίζεις? Ναι, αλλά δεν πολύ ασχολούμαι πια. Παίζεις τάβλη? Ναι. Παίξε μας κάτι. Πολύ καλό. Το βίντεο παρακαλώ, θα την τρελάνουμε τον άνθρωπο. Σώμα μου, κάνεις ό,τι θέλεις στο μυαλό. Σώμα μου, σώμα μου για μένα μοπηλό. Ωραίες στιγμές. Υλικό από το Instagram. Να πούμε ότι το τραγούδι, συγγνώμη μια παρένθεση, το τραγούδι «Σώμα μου φτιαγμένο από πυλό» γράφτηκε για τον Δημήτρη Σταρόβα, το ξέρω εγώ και το ερμήνευσε ο Νότης Φαγιανάκης. Είναι σωστή πληροφορία που έχω? Πολύ. Ναι. Γιατί Αποστόλη, πλάθεται όπως είπα. Ναι, διότι ακόμα πλάθεται. αν θέλετε μπορούμε να το ξανακούσουμε, λίγο σας παρακαλώ πάρα πολύ, που το ερμηνεύει η Μενούνος. Ωραίο παρεάκι, μικρό, Ναι. αυτό 4-5-10 άτομα εκεί. Και η Μαρία καταπληκτικός Η Μαρία άνθρωπος. Μενούνος, Ναι. Και πολύ ωραίος άνθρωπος. Περάσαμε υπέροχα. Αν επιτρέπετε, οι δικοί σου άνθρωποι, οι συγγενείς από εδώ και από όλα αυτά δεν ήταν στο. Όχι. Το ξέρανε όμως ή το μάθανε μετά το Το γάμο? μάθανε μετά. Και απλά χαρήκανε. Ναι, δεν περιμένουν και πολλά από μένα πια. Δηλαδή, ξέρεις, ό,τι έκανα στη ζωή μου, απλά να μην το ξέραν τη μαθαίνα γυναίκα από άλλους, ξέρεις. Ωραία, θα ήταν να μην την ξέραν τη γυναίκα, και μαμά παντρεύτηκε. Ναι, Όχι, ξέρεις εντάξει, τι, τώρα, Αποστόλη, αυτό χρονιά μπορείς να κρυφτείς. μου επιτρέπεις, αν ήσουν στη θέση μου και ξέρεις, και εσύ θα το ρωτούσες, μου βγάζεις μια. Αυτή η όλη ιστορία με τους δικούς σου ανθρώπους την έχεις λύσει από νωρίς. Δηλαδή, ας πούμε, ο ομφάλιος λόρος, σε μια φάση, σε εμάς τους άντρες, ίσως περισσότερο και με τη μάνα μας, ή δεν θα κοπεί ποτέ, ή θα κοπεί μεγάλος, ή κάποιοι τον κόβουν πολύ μικρό. Εσένα σε είδα ότι από νωρίς. Από νωρίς κόπηκε ο ομφάλιος. Είχες κάποιο λόγο, ήσουν στεναχωρημένος από αυτούς? Όχι, καθόλου. Απλά ήμουνα. Ελεύθερος, ανεξάρτητος. Ναι, ανεξάρτητος. Ναι, οι γονείς μου είχαν απόλυτη εμπιστοσύνη από ένα σημείο και μένεις μετά. μόνος Από σου? ένα σημείο και μετά. Από ποια ηλικία μένεις μόνος σου? Μένω από τα 19 μου. Μόνος. Μάλιστα. Στεναχωρέθηκαν όταν μάθανε ότι παντρεύτηκες και δεν ήταν εκεί? Ανθρώπινα? Όχι. Όχι. και το ξέρουνε.
Κοίτα, φαντάζομαι ότι το περιμένανε κιόλας λίγο, ρε παιδί μου. Ναι, ρε παιδί μου, είναι οι γονείς που θέλουν να πάνε στο γάμο του παιδιού τους και να χαρούν. Μπα, όχι, δεν είναι τέτοιοι οι γονείς μου. Αν επιτρέπετε, έχουν κάποια σχέση με ηθοποιία οι γονείς. Ναι, ο πατέρας μου. Είναι καλλιτεχνικής φύσης, οπότε μπορεί να σε δικαιολογήσει και λίγο περισσότερο. Και ο αδερφός σου, νομίζω. Ο αδερφός μου είναι σκηνοθέτης κινηματογράφου. Μάλιστα. Οπότε τους παίρνεις ένα τηλέφωνο, τους παντρεύτηκα. Ναι. Ωραία. Θέλω να ξαναδώ λίγο το βιντεάκι αυτό, γιατί η Μενούνος αφιερώνει το τραγούδι για σένα. Ναι, παρακαλώ λίγο. Σώμα μου, κάνεις ό,τι θέλεις στο μυαλό. Σώμα μου, σώμα μου φτιαγμένο από πυλό. Είναι σώμα μου φτιαγμένο από χυλό. Εσύ χορεύεις τη ζεμπεκιά. Ναι. Εδώ στην Ελλάδα πάντως γενικά δεν σε έχω δει τόσο πολύ. Κοίτα, θα σου πω ένα πράγμα. Επειδή έχω μεγαλώσει πολύ στην ταβέρνα, πολύ στο ρεμπέτικο, είχα κάνει και κάποια μαθήματα κάποτε λαϊκής κιθάρας. Γενικά ασχολούμουν με τη μουσική τέλος πάντων, αλλά τέλος πάντων για να επιστρέψω. Έχω ζήσει πολύ την ταβέρνα, έχουμε χορέψει με τους φίλους μας πολλά ζεμπέκικα, έχουμε χορέψει σαν τρελή. Ξέρεις, νιώθω ότι αυτός ο χορός ειδικά είναι... Θέλει το timing του, ρε παιδί μου, ξέρεις. Θέλει να... Πρέπει να το νιώθεις για να το χορέψεις. Για το ζεμπέκικο μου λες. Ναι, ναι. Και εκεί το ένιωσες. Ναι, πήγα να καθίσω. Δεν το πολύ ένιωσα, αλλά ξέρεις, μου βγήκε σιγά-σιγά. Γιατί, να σου πω την αλήθεια, το έχω φάει πολύ στη μάπα σε εισαγωγικά, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Και ξέρεις, μ' αρέσει να βλέπω να χορεύουν. Όταν πήγα σε μια σχολή χορού για να μάθω ζεμπέκικο, πάω μέσα, του λέω: θέλω σε παρακαλώ να μάθεις. Μου λέει 3 βήματα. Πήγα σε σχολή χορού να μάθω να χορεύω ζεμπέκικο. Γιατί το σκεπτικό να μας πεις. Γιατί μου άρεσε το μπαλέτο. Δηλαδή τώρα ερώτηση είναι αυτή που σου λέω: πήγα να μάθω πώς χορεύεται το ζεμπέκικο. Μα γιατί δεν παρακολουθείς τους άλλους πώς χορεύουν να ακολουθείς Γιατί βλέπω κάτι απίθανος τύπου σε κάτι μπουζούκι, ας πούμε, συγγνώμη, που οι άνθρωποι είναι χορευτές βέβαια και χορεύουν το ζεμπέκικο έτσι. Ενώ εσύ τώρα πώς το έμαθες. Θέλω να σου πω, να σου εξηγήσω. Και ενώ είναι χορευτές καλοί άνθρωποι, δεν μ' αρέσει. Και του λέω του ανθρώπου: μπορώ, σε παρακαλώ να πεις δύο πράγματα για το ζεμπέκικο. Και μου λέει: άκου, Γρηγόρη, θα σου δείξουν 2 βήματα. Αλλά αν στο ζεμπέκικο, όταν φύγεις από την πίστα ή από εκεί που χορεύεις, δεν έχει μείνει το σώμα σου στους άλλους και η άβρα σου, σημαίνει ότι δεν τα καταφέρεις. Οπότε θέλεις να μου πει δηλαδή ότι ό,τι και να σου μάθω είναι ένας χορός που ή τον έχεις και τον αφήνεις εκεί πάνω ή δεν τον έχεις ποτέ. Δεν με αφήνεται. Ο καθένας το βγάζει διαφορετικά. Αυτό ακριβώς. Θέλεις να μας δείξεις τι έμαθες. Το ξέχασα. Πόσο πήγαινε, πόσους μήνες πήγαινε. Για την άβρα. Ας την άβρα. Να δούμε αν θα πάρουμε την άβρα, ρε παιδί. Την άβρα θα την πάρεις στο λόγο. Λοιπόν, Αποστόλη, οπότε τώρα γύρισες. Να ρωτήσω αν σκέφτεστε να μπείτε στη διαδικασία να μεγαλώσετε την οικογένειά σας. Πάντα το σκεφτόμασταν. Εγώ από πολύ μικρός μου άρεσαν τα παιδιά. Αυτό. Από πολύ μικρό. Να σου πω. Μάλια στη γλώσσα σου, ρε Τότσικα. Ναι, είμαι πολύ ομιλητικός. Δεν του αρέσει πολύ να μιλάει για όλα αυτά τα πράγματα. Εντάξει, με αυτό μια ερώτηση. Να μιλάω για τη δουλειά μου πιο πολύ παρά για τα προσωπικά. Καλά, εντάξει. Να σου πω, ήθελες να κάνεις μια σκηνή κυπριακή. Θα την κάνουμε έτσι ότι μιλάμε στο τηλέφωνο. Ότι μιλάτε στο τηλέφωνο. Φέρω δύο κινητά. Δούλε! Δούλε! Πού είναι? Θα σου πω. Όχι, κάνω ότι μιλάς στο τηλέφωνο μου και σε φέρει 2 κινητάκες. Να παίρνω εγώ αυτό που είναι μου. Όχι, μην μου το χαλάσεις. Ας κάνουμε μια σύμβαση. Ναι, παίζει και αυτό, μην νομίζεις. Άσχημο είναι. Ναι, είναι πάλι σπλητικό. Ναι. Ναι, καλησπέρα, τον Απόστολον θα ήθελα. Από Κύπρο. Γεια σου, Απόστολε. Το όνομά μου είναι Άντρη. Άντρη τι? Άντρη Σκέτο. Άντρη Σκέτο. Βλέπω τις δουλειές σου και αρέσκεις μου πολλά. Μάλιστα. Έχω τρελαθεί από την πρώτη στιγμή που είδα σου στην τηλεόραση. Έπαθα ένα κλικ. Είσαι πολλά touchy actor. Και θέλω... Αυτό δεν είναι διάλογος, είναι μονόλογος. Μονόλογος είναι αυτό, δεν πει. Θέλω να παρατήσεις το προυσκό και να έρθεις στα μέσα στην Κύπρο να κάνουμε το κοκκινέλι. Ένα άλλο σου. Κοκκινέλι. Τι σεφταλιά. Κρασί είναι μωρή σεφταλιά. Όχι, φαγόσιμο. Και τι με ενδιαφέρει το φαγητό εμένα. Μπορεί να είναι franchise. Θέλω, αφήνω σε, ο παπάς μου έχει τη μισή Κύπρο, μόνο αυτό σου λέω. Ας τη ρουλάκι και έλα στην Άντρη. Να σου πω, η αλήθεια που τώρα ξέρεις, μου γίνεται και αυτό το ερώτημα, Αποστόλη. Όλη αυτή τη διαδικασία τη βίωσες που έγινες γνωστός
και αγαπήθηκες μέσα από τη δουλειά σου πάρα πολύ. Και πέρα από την εμφάνιση που, μπορεί να ξέρεις, οι άνθρωποι που είναι όμορφοι και το έχουν λίγο αποφασίσει, γιατί δεν έδειξες ποτέ εσύ με την ομορφιά σου. Πραγματικά ήθελες και έδειξες πολύ ωραίο παίξιμο και το λέω αλήθεια αυτό. Αν δεν ήσουν καλός ηθοποιός για μένα, δεν θα το ανέφερα καν, γιατί θα ήταν βλακία και θα το καταλαβαίνω ότι το λέω για κολακία. Αυτό το πράγμα που βίωσες, γιατί έχεις αυτά τα τόσα χρόνια σχέση, και ενώ στην πραγματικότητα η φάση που θα σου έλεγε κάποιος πλανάκος, καλά ρε φίλε, τα καλύτερα σου χρόνια, που είσαι τα πάνω σου, πολλές κόμμενες, τα κορίτσια τρελαίνονται, εσύ έχεις σχέση. Δηλαδή στην πραγματικότητα. Εκεί είναι και η παγίδα, έτσι. Γιατί μπορεί να ξεφύγεις από ένα σημείο και μετά. Δηλαδή, εντάξει, οκ. Καταλαβαίνεις πάντως τι λέω. Ναι. Απλά κάπου, αν θες να δεις τα πράγματα σοβαρά, πρέπει να έχεις και έναν άνθρωπο δίπλα σου που να σου λέει κατέβα κάτω. Την αλήθεια. Ναι. Σου συνέβη ποτέ αυτό κάποια στιγμή να πας να φύγεις και να σε κατεβάσει? Όχι, μωρέ. Απλά όχι, σε πιο, ξέρεις, δικά μας θέματα, ξέρεις και. Ναι. Όχι, πάντως με έχει βοηθήσει πάρα πολύ με τη δουλειά μου. Δηλαδή, μου έχει δώσει συμβουλές που ίσως που σε βοήθησαν πολύ εκείνη τη στιγμή. Ναι, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Δηλαδή, γιατί πάντα ήμουνα πολύ αθόρμητος στο να κάνω. Δεν το σκεφτόμουν πολύ. Και παρορμητικός. Ναι, παρορμητικός. Και μου έλεγε όπα. Ναι. Υπάρχει μια φωτογραφία μου λένε τα παιδιά που είναι ο μπαμπάς σου και αδερφός σου. Ναι. Θα ήθελα έτσι λίγο να τη δούμε αυτή, γιατί πιέζουν από πάνω να τη δούμε. Αχά! Ναι. Εδώ είναι όταν γυρίστηκε η ταινία ο Νονός. Πού είσαι εσύ, ποιος είσαι? Εγώ είμαι δεξιά, είμαι με μακρύ μαλλί. Ομορφός εγώ, Μπορεί να την ξανακάνετε λίγο μεγάλη, σας παρακαλώ, έχω λόγο λίγο να τη δούμε έτσι λίγο. Ευχαριστώ. Α, εσύ είσαι δεξιά. Ναι. Ο αδερφός μου είναι αριστερά. Να σου πω, ο μπαμπάς σου φοβερά καλλιτεχνική φυσιογνωμία, έτσι. Ναι. Φοβερή φιγούρα. Είναι φατσάρα. Ο αδερφός σου, ναι, πέρα ότι είναι και γνωστός σαν ηθοποιός, αλλά λέω που είναι πολύ καλή. Ο αδερφός σου ασχολείται με την ηθοποιία? Είχε παίξει στο Κλειδί του Παραδείσου, έκανε τον αδερφό μου κάποια στιγμή. Του ζητήσαν από την εταιρεία παραγωγής. Το πέτυχε? Πάρα πολύ καλά. Είναι πολύ καλός και σαν ηθοποιός, κατά τη Είναι σκηνοθέτης, να πούμε, έτσι, ναι, στη δουλειά του. Κατά δική μου γνώμη είναι και πολύ καλός ηθοποιός. Μάλιστα. Ναι, είναι σκηνοθέτης κινηματογράφου. Σε έχει σκηνοθετήσει ποτέ? Ναι, βέβαια. Σε μια μικρού μήκους, η οποία είχε πάει και στο Κλερμόν Φεράν, σε ένα φεστιβάλ μικρού μήκους, το οποίο είναι αντίστοιχο με τον κανόν της μεγάλου μήκους και ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Δική του ταινία, Ναι, δική του. Η μητέρα σου δεν έχει σχέση με καλλιτέχνη. Η γυναίκα μας πρέπει να τα έχει παίξει λίγο, έτσι, με 3 καλλιτέχνες. Καλά, ναι. Εντάξει, δηλαδή, εδώ θέλω να προκρότημα για τη μαμά του τότε καλλιτέχνη. Δηλαδή, εδώ ρε παιδί μου, οι μανάδες που έχουν έναν στην οικογένεια, ρε παιδί μου, που έχει σχέση με τηλεόραση, με θέατρο, με τραγούδι, και είναι έτσι. Δηλαδή τα μαλλιά. Όταν έχεις 3 ανθρώπους, τον άντρα σου και τα 2 σου παιδιά. Νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά το διασκεδάζει. Το διασκεδάζει. Ναι. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, γενικά στην Αμερική που έμεινες, πηγαίνεις συχνά στην Αμερική, είσαι. Πήγα στην Αμερική για διακοπές και παντρευτήκαμε και μου έκατσε και μια δουλειά αμερικάνικη, ανεξάρτητη παραγωγή, όπου πρωταγωνιστώ εγώ και μια κοπέλα, η Κάθριν Μεσερό. Δεν είναι γνωστή η κοπέλα, αλλά είναι μια low budget ανεξάρτητη ταινία. Indie film το λένε στην Αμερική. Και ήταν ένα ευτυχές γεγονός και γύρισα για 1 μήνα για γυρίσματα το Σεπτέμβριο. Μιλάς καλά αμερικάνικα? Εκεί θέλει. Τη γλώσσα τη μιλάω, ναι. Έχω ένα accent, αλλά το δούλεψα αρκετά γιατί ήθελε να είναι Αμερικανός ο χαρακτήρας, οπότε ναι, τα κατάφερα τελικά. Μάλιστα. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση λίγο. Τηλεόραση αμερικάνικη έβλεπες? Πολύ. Μόνο. Μπορείς να μου εξηγήσεις λίγο, θα σου κάνω μια ερώτηση, γιατί κάνω αυτή τη δουλειά 24 χρόνια και το λέω με πολύ αγάπη, γιατί είναι η μοναδική δουλειά που έχω κάνει και τα ένσημά μου είναι 24 χρόνια τηλεόραση. Γιατί στην Ελλάδα οι πρωταγωνιστές, οι ηθοποιοί μεγάλοι, όταν πάνε σε ένα late night show ή σε ένα show ή οποιοδήποτε άλλο show, όταν τους ζητάς να κάνουν πράγματα αστεία, χιουμοριστικά παιχνίδια, κομπλάρουν, κολλάνε, φοβούνται και τέτοια μεγέθη εκεί τεράστια, όχι απλά κάνουν πλάκα. Λερώνονται, τσαλακώνονται και βλέπεις Tom Hanks, Robert De Niro, όλοι κάνουν την πλάκα τους. Υπάρχει ένα άλλο πράγμα. Τα προβάρουν, υπάρχει ένα προσχέδιο. Αλλά έχουν όμως τη διάθεση να τσαλακωθούν. Βέβαια. Εδώ δεν την έχουν καν.
Εδώ σου λέω άλλος είμαι πολύ μεγάλος. Θέλω να πω ότι δεν είναι ξαφνικά κάτι. Ναι. Προφανώς και έχει. Και τώρα πέφτει από πάνω στους 5 κιλά. Δεν είναι κάτι, το έχουμε αποφασίσει. Προφανώς και είναι. Όχι, δεν θα σου κάνουμε κάτι τέτοιο. Θέλουμε να μας εγκαινιάσεις το καινούριο παιχνίδι που είναι πίσω σου. Βεβαίως. Και καραμπόλα παίζεις. Μπιλιάρδο δηλαδή. Ναι, παίζαμε και με τον αδερφό μου τελευταία, αλλά επειδή λόγω δουλειάς τρέχω και δεν φτάνω. Δεν έχεις καθόλου χρόνο έτσι ελεύθερο να παίξεις λίγο να κάνεις πράγματα? Όχι. Γιατί έχω και το θέατρο Παρασκευή Σαββατοκυριακή στο 104. Στο Γκάζι. Η παράσταση είναι το Φιλί της γυναίκας Αράχνης, όπου παίζουμε εγώ, κάνω τον Βαλεντίν Αρέγγι και ο Μίλτος ο Φιωρέτζης κάνει τον Μολίνα. Είναι δύο συγκρατούμενοι. Ο ένας είναι πολιτικός κρατούμενος κομμουνιστής, μαρξιστής, και ο άλλος είναι ομοφυλόφιλος. Και είναι αρκετά επίκαιρο το θέμα. Το οποίο έργο αυτό τέλος πάντων το σκηνοθέτησε ο Αλέξης ο Ρίγλης, ο οποίος είναι ένας καταπληκτικός σκηνοθέτης και είναι νομίζω χαράς έργο να δουλεύεις με αυτόν. Και εύχομαι σε όλους τους ηθοποιούς να περάσουν από τα χέρια του, γιατί είναι ένας πολύ αξιόλογος άνθρωπος και βλέπει τη δουλειά όπως πρέπει να τη βλέπει και έχει φοβερή αντίληψη. Σε κομμωδία όμως δύσκολα θα σε βλέπω, έτσι. Σε κομμωδία. Μ' αρέσει πάρα πολύ η κομμωδία. Σ' αρέσει? Θα μπορούσε. Ναι, αυτό θέλω να πω. Πάντα τον έχω συνδυάσει τον Τότσικα με κάτι σοβαρό. Κάτι θα γίνει. Λατρεύω την κομμωδία. Κάτι ερωτικό, ή κάτι δραματικό. Ναι, έχω κάνει πολύ δράμα γι' αυτό. Ναι. Αλλά τη λατρεύω την κομμωδία. Αλήθεια. Είναι η μεγάλη μου αδυναμία. Θα ήθελες δηλαδή να σου γίνει πρόταση για μια κομική σειρά στην Ελλάδα? Βέβαια. Εντάξει, είχαμε κάνει το Πίσω στο σπίτι. Ναι. Που πήγε καλά. Είχαμε κάνει και τα ζώδια κάποια στιγμή. Ναι. Η μάχη των ζώδιων. Ναι, ο πόλεμος των άστρων. Ναι, και μ' αρέσει. Είναι κάτι που μ' αρέσει. Ωραία. Πολύ. Για σηκωθείτε λίγο, σας παρακαλώ, και θα παίξεις με τον φοβερό αντίπαλό σου και αντίζηλό σου. Τι, εσύ θα παίξεις? Τι λέω, αν τα καθυστερώ μου για να παίζεις εσύ και αυτό που θέλεις. Όχι, σε παρακαλώ, θα παίξεις εσύ. Ένα χειροκρότημα για τον Δημήτρη Σταρόβα, παρακαλώ. Έλα, Δημήτρη. Λοιπόν, μπορείς να φέρεις τις τιμωρίες από κάπου, Μαρία, τις τιμωρίες λίγο να τις φέρεις από κάπου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο παιχνίδι. Βρες την τρύπα. Έλα, Δημήτρη, ξέρεις από αυτά. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα, η δουλειά σου. Φιλάρα, και δεν έχεις καμία τύχη, έχω μεγαλώσει με τρύπες. Εννοείς για το συγκρότημα. Λοιπόν, η μπάλα, θα σας πω λίγο τους κανόνες, είναι πάρα πολύ εύκολη και σας θυμίζει βέβαια το γνωστό αυτό παιχνίδι. Η μπάλα η λευκή, τη βλέπετε εδώ, παρακαλώ. Θα πρέπει με αυτήν να ρίξετε στις 6 αυτές μπάλες που είναι οι 3 μονόχρωμες και οι 3 δίχρωμες. Πάρα πολύ ωραία. Θα διαλέξετε μονόχρωμες ή δίχρωμες, πες μου λίγο εσύ. Αφήνω το παιδί, δεν έχω. Μονόχρωμες. Οπότε εσύ παίρνεις τις δίχρωμες. Δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Ο μονόχρωμος τις μονόχρωμες πήρε. Έτσι. Ο πλουμπιστός πήρε τις πολύχρωμες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, χτυπάτε. 5 λεπτά, αντίστροφη μέτρηση. Εσύ θα βάζεις λοιπόν τις δίχρωμες και εσύ τις μονόχρωμες. Και πάει όπως κανονικά το πιλιάρδο. Άμα χάσω μία. Όχι, επειδή είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Κάθε φορά έχετε διπλή. Έχουμε διπλή προσπάθεια. Και μία διπλή προσπάθεια. Αν τη βάλετε μέσα, έχετε άλλες 2. Εντάξει. Αν βάλετε την μπάλα σας μέσα, είναι 1 βαθμός. Αν βάλετε του άλλου, είναι αυτογκόλ. Οπότε πηγαίνει ο βαθμός στον άλλον. Και αν βάλετε την άσπρη, είναι 2 βαθμοί αυτογκόλ για τον άλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα, βρες την τρύπα! Ξεκίνα, Αποστόλη, εσύ. Ξεκινάω την τιμωρία. Τι? Τιμωρία, τι? Τιμωρία, διαλέξουμε τιμωρία, να ξέρουμε τι γίνεται. Ωραία, Αποστόλη, διάλεξε εγώ την τιμωρία. Όποιος χάσει, τι θα υποστεί. Μην την πάρεις πάνω-πάνω, είσαι σίγουρος γιατί την πάνω-πάνω? Γιατί? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είμαι. Βουτάω στα βαθιά. Εντάξει, Αποστόλη. Λοιπόν, ανοίγω. Όποιος χάσει, τι θα κάνει, Αποστόλη? Ανοίγω. Ναι. Η τιμωρία μου είναι να πω δυνατά τον αριθμό του κινητού μου. Άντε πάλι. Και σου μην πάρεις το πάνω-πάνω, φίλε. Θα πρέπει να το πεις τώρα, μα χάσεις. Αλλιώς πρέπει να το πεις εσύ. Είστε έτοιμοι? Προσέξτε, γιατί το βάζουμε αυτό σαν τιμωρία και τουλάχιστον, φίλε, θα αφήσει ένα ψηφίο στο τέλος, να ξέρεις. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Εντάξει, λοιπόν, αλλά κάτσε, δεν είμαστε σίγουροι ότι θα χάσεις. Εσύ Σταρόβα, είσαι έτοιμος να το πεις? Είμαι σίγουρος ότι θα κερδίσεις. Μα την Παναγία θα εγώ ανήκω σε όλη την Ελλάδα.
Θα χάσει Μάτι Παναγία ο Σταρόβας για να δώσει το τηλέφωνο για να τον πάρουν εγκόμενες. Να, Μάτι Παναγία σας το λέω. Ετοιμαστείτε. Θα δώσω λοιπόν, τον Δημήτρη τότε. Μαρία, εσύ ξεκινάς, βάρα την μπάλα και μετά ξεκινάει η Αποστόλη. Τι θα κάνω, δηλαδή. Άστο, Αποστόλη ξεκίνα. Πάμε παρακαλώ. Έτσι τύπου. Ναι, με δύο χέρια. Παρακαλώ, ξεκινάμε 5 λεπτά τώρα. Πάμε, χειροκρότημα, έλα! Ξεκινώ. Πάρα πολύ. Η δίχρωμη δεν είναι δικιά σου. Το ξέρω. Πάρα πολύ ωραία. Άλλη μία έχεις, Αποστόλη. Άλλη μία. Δύο προσπάθειες. Αλλά πρέπει να βάλεις μονόχρωμη, έτσι. Ναι, μονόχρωμη. Αν βάλεις τη διπλανή, έχουμε Πρόσεξε, πρόβλημα. Δεν έχετε πολύ χρόνο, παιδιά. Προσέξτε. Θα το ρίξω έτσι. Ρίξτε το Αποστόλη. Όχι, κάνε πλάτη, γύρνα πλάτη. Δεν πειράζει, Αποστόλη. Γύρνα. Ναι, γύρνα. Έχουμε. Είναι καλός. Μην μπει άσπρη. Είναι 2 πόντους για τον Δημήτρη. Δημήτρη, αν εκείνη δεν τη βάλεις, κάτω στη γωνία, τη δίχρωμη. Έλα ρε τώρα. Πρόσεχε, μη σου φύγει τίποτα, Τι! Ναι! Ωραία, τόξικα! Κάτσε να πάρω την μπάλα. Έλα, συνεχίζεται. Του πήγε και έκασε, κοίτα. 1-0 ο Σταρόβας, παιδιά, θα πει ο Τότσικα στο κινητό του, έλα, θα χαρείτε. Έλα, Σταρόβα, έχεις άλλες 2 τώρα, Σερί. Μία. Και με σπόντα. Κι άλλη μία, μετά και την μία. Δεν το σκέφτηκα αυτό, βλάκα. Βεβαίως. Πρόσεχε πώς σκύβεις, έτσι. Κράτα με, Γρηγόρη. Κρατάω. Δεν μπαίνει, έλα. Θα προετοιμάσω το... Ναι. Είσαι πολύ καλός. Πολύ καλός. Λοιπόν, Αποστόλη, τουλάχιστον ισοφάρισε, ρε φίλε. Το σκορ είναι 1-0. Αν μπορούμε να το βλέπουμε, θα ήταν καλό για να έχουμε και αγωνία. Λοιπόν. Ναι. Όχι. Έχεις άλλη μία, Αποστόλη. Ξεχνάτε ότι έχετε διπλό και αγχώνεστε. Είναι και αυτό. Έχετε διπλή προσπάθεια. 1-0 ο Δημήτρης στον Αποστόλη. Έτσι εδώ, Δεν έχετε χρόνο, 3,5 λεπτά και τελειώνουν όλα. Όχι. Όχι, 2! Πήγε η άσπρη, 3-0 για τον Δημήτρη. Όχι ρε φίλε. Ρε Αποστόλη. Συγγνώμη. Ήτανε στημένο. Δεν μπορώ να μου φέρετε ένα καλύτερο παίκτη. Πλησία κλέβω. Έλα, γιατί μπορεί να αλλάξουν όλα όμως. Προηγουμένως από 5-0 το γύρισα. Κοίταξε, στον πιλιάρδο το φάουλ, όταν μπαίνει φάουλ, μπαίνει η λευκή όπου θέλεις. Θα σου δώσω τον πόντο, Όπου θέλεις μπαίνει η λευκή. Ένας πόντος για τον Αποστόλη γιατί καθυστερεί ο Δημήτρης. Παρακαλώ, χειροκρότημα. Κάνει χρόνο, 3-1. Βέβαια, τώρα τι καζά είναι αυτά. Συνεχίζεις. Σταματήστε. Συνεχίζεις τώρα. Όταν γίνεται δεν είναι έτσι το παιχνίδι αυτό. Δεύτερος πόντος για τον Δημήτρη, έχει κάτσει 1 λεπτό. 3-2. Συνέχισε. Δεν είναι έτσι σε αυτό το παιχνίδι. Θα σου δώσω σοφάριση, κάτσε από εκεί. Πώς είναι. Άντε πάλι. Κάτσε ένα αγόρι μου και πέταξε. Γιατί, αφού μπήκε φάουλο, που θέλω να τη βάζω. 3-3 για τον Αποστόλη. Και ένα πόντο από μένα, 4. Συνέχισε. Ό,τι και να γίνει θα κερδίσω. Δεν μπορώ. Όχι, αγοράκι μου. Έχεις μία ακόμη πιθανότητα. Έλα, έχεις άλλη μία. Είσαι και κολόφαρτος. Τι να σε κάνω δηλαδή. Τώρα φύγε από εκεί. Πρόσεχε, μη σκύβεις απότομα, Δεν πιστεύω να κυριολεκτείς. Πάρα πολύ. Αποστόλη, είναι 3-3. Έχεις πολλές πιθανότητες, αγόρι μου. Μπράβο, 3-3 με το σπαθί του τσιγάς. Θα σου πω, Αποστόλη, είναι διπλή φορά. Πρόσεχε, μην αγχώνεσαι, είναι διπλή φορά. Δηλαδή πήγαινε την κοντά και μετά. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραίο. 4, δώσ' το πόντο μωρέ, το δώσ' το. Εντάξει, έλα ρε Αποστολή, έλα να γίνει το 4-3. Εγώ είμαι διαιτητής, έτσι, καθυστερούσες. Όχι! Μου τάστησε κιόλα, τι να κάνω. Όχι ρε Αποστολή, δηλαδή. Μου τάστησε ο άνθρωπος. Δεν κάνουμε τίποτα αυτό το παιδί, 4-3. Δεν κάνουμε τίποτα, τι να κάνω δηλαδή. Έλα, έχεις άλλες 2, έλα ψηλέ. Είσαι αλάνθαστος ρε φίλε, πραγματικά. Δηλαδή, μας έχει συγκινήσει όλους. Είναι το παιχνίδι σου πια. Τώρα με τα μπιλιάρδο την έβαλε. Καθυστερείς, θα δώσω πόντο. Άψε ρε. Πρέπει να δηλώσεις όμως. Καλά, αυτό το της σκύβεις είσαι πάρα πολύ όμορφος έτσι να σκύβεις, Σ' άρεσε. Ναι, δες. Κι άλλη. Έχεις άλλη μία, Δημήτρη. Έχεις άλλη μία. Τη χαρίζω. Παίξε, ναι. Μα τι να το κάνω, δεν είναι, νιώθει τύψεις το ότι... Άλλη μία, 2-2. Μάλιστα. 48 δευτερόλεπτα, ισοφάρισε τουλάχιστον. Κοίτα. Δεν βλέπεις. Δεν το έχω. Μην καθυστερείς άλλο, θα δώσεις σοπαλία και θα δώσεις το κινητό σου, πρόσεχε. Ξέρω ότι αυτό θέλεις. Δεν σου μιλάω. Όταν σκύβει, δείτε λίγο γοητεία. Όχι, σταμάτα μου, Γρηγόρη. Τι ήταν αυτό? Παουλάκι. Ήτανε για πάρτι του. Τι ήταν αυτό?
Τι είσαι τόσο λάρτς. Θα συνεχίσω εγώ από εδώ. 19 δευτερόλεπτα, έχεις και άλλη πιθανότητα. Έλα, Αποστόλη. Άστον αυτό να πει το κινητό του. Μέσα η σοφάριση είναι. Και έχεις άλλη μία, Αποστόλη, από εδώ. Σε παρακαλώ. Βάλε μία μονόχρωμη. 5, 4, 3, 2, 1. Όχι ρε παιδιά. Όχι. Ένα χειροκρότημα είναι 4-4. Η αλήθεια είναι ότι φέρθηκα κάπως άδικα στο Δημήτρη. Θέλω να αποφασίσετε από τους δυο σας ποιος θα δώσει το κινητό του. Ο Δημήτρης. Μιλάω πάρα πολύ σοβαρά τώρα. Μπορώ να δώσω εγώ το κινητό σου. Καλό είναι αυτό. Να δώσει Αποστόλη στο δικό σου κινητό. Είσαι έτοιμος να δώσεις το κινητό στον αέρα γιατί τον καθυστέρησες πάρα πολύ. Αυτό είναι αλήθεια. Και αν δεν είστε διατεθειμένοι. Όλα τα νούμερα. Όλα τα νούμερα. Ωραία, άσε το τελευταίο. Όχι, τα δύο τελευταία. Ωραία. Όχι, τα δύο τελευταία. Το τελευταίο θα πάρουν 9 εκδοχές, θα το βρούνε. Το άλλο πώς εκδοχές. Να σας πω, συγγνώμη. Δώσε σταθερό. Ποιος το σηκώνει πια. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Αν αφήσουμε δύο αριθμούς τελευταίους και δεν πούμε, πόσες φορές πρέπει να πάρουν όλους τους αριθμούς. Θα βαρεθούνε. Κάτσε, αλλά έχει και ένα ενδιαφέρον. Πόσες φορές πρέπει να πάρουν όλους τους αριθμούς οι πιθανότητες για να πετύχουν. Είναι αρκετές, αλλά είναι. Πόσες περίπου γίνεται όμως. Πόσες. Ξέρω εγώ τώρα. Πόσες. 90. Δεν μπορώ, πρέπει να το υπολογίσω. Και εγώ δεν μπορώ. Άρα θα αφήσεις τέλος πάντων. Έχω μία καινοτομία. Το τηλέφωνο μου ξεκινάει από 69. Σεξουαλικό. 69. Παρακαλώ κοντινό να πάρουμε το. Πάμε. 69. 80. 30. 32. Είσαι σωστός. Σκεφτείτε, μισό. Σκεφτείτε, ο χοντρός είναι φίρμα. Θα έχει εύκολο τηλέφωνο. 69, 80, 30, 32. 33 λέει η άλλη. Κάτι ξέρει. Και επιστρέφουμε, μήπως είναι αυτή η κοπέλα που... Πάρτε τηλέφωνο να δούμε τι πάει. Αυτό που έχει γίνει, αυτά τα 4-5 λεπτά που λείπουμε για διαφημίσεις, στο κινητό του στα Ρόβα είναι απερίγραπτο. Δημήτρη. Ναι. Δημήτρη, μίλα. Ναι, γεια σας. Τι κάνετε. Μάλιστα, πώς είστε γενικά. Δημήτρη, τι έχει συμβεί. Είναι το τηλέφωνο του Δημήτρη που μιλάει η Μαρία. Το βρήκατε. Ποιος είπε το 33. Μπράβο, με έκαψες μωρή κάμπια, με έκαψες. Πολύ ωραία. Φιλιά πολλά. Έχετε φιλιά και από τον Δημήτρη. Πρέπει να σας κλείσω. Γιατί υπάρχουν και κάποια άλλη από πάνω. Παίρνουνε παιδιά μόνο άντρες. Τι καιρό έχει στη Θεσσαλονίκη. Συννεφιά. Τη βλέπετε τώρα είναι νύχτα. Σας φιλώ γιατί έχω πολλές γραμμές. Καληνύχτα, ευχαριστώ. Γεια σας. Θα σου πω, ο Τότσικας επίσης άνετος στο διάλειμμα. Πες τους να πάρουν σε ένα λεπτό. Βέβαια. Κλείδωσε αυτό στο κινητό. Πες τους να πάρουν σε ένα λεπτό δηλαδή και να βγούμε στον αέρα. Μπράβο, Αποστολή. Αυτό λες, δεν λες που. Τι άνθρωπος είμαι που είπα την αλήθεια. Δεν μπορώ να πω ψέματα ούτε σε αυτό. Αυτό είναι αλήθεια, φίλε. Αλλά την αλήθεια την είπε η κοπέλα. Όχι εσύ. Παρακαλώ. Που χτυπάει στα μάτια. Είναι παρακαλώ. Γυναίκα. Είναι γυναίκα. Γεια σας. Είναι γυναίκα. Γυναίκα. Άγιο είχαμε. Δώσ' του το. Μπορεί να είναι τη γυναίκα της ζωής του. Αγάπη μου. Λιποθύμησε. Μάλιστα. Κάτσε. Εντάξει. Από απόκρυψη. Η κοπέλα που είπε το 33 να έρθει εδώ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, δεν γίνεται αυτό. Γεια σου, αγάπη μου. Είσαι όμορφη. Τι? Έλα. Εσύ πήρες, πού πήρες. Τι λέει. Μιλάς με το Σταρόβα. Παιδιά, βρήκα γκόμενα, παιδιά. Κάτσε λίγο, σε παρακαλώ. Κάτσε λίγο. Γεια σου. Να σε το όνομά σου. Μαριτίνα. Πώς σου ήρθε το 33. Περίμενε, Μαριτίνα. Αυτό που σκέφτηκα μετά το 32, ποιο πάει το 33. 30, 32, 34 πάει. Δεν ξέρω, μου ήρθε το 33. Και γιατί το φώναξε Δεν τελειώνει η μπαταρία, τα βλάφτω. 33. Να σου πω, είσαι ελεύθερη. Ναι. Δημήτρη, μήπως είναι το 33 που ψάχνεις. Καλά. Είναι το 33 το καλό. Κοίτα το. Στο κελί 33 με κλείσει η μάνα. Τι κάνω, παιδιά, δεν γίνεται. Πάρε, Μαρία, δεν μπορώ.
Τον κατέστρεψες. Δεν το ήθελα. Παρακαλώ. Το έκανες όμως. Λοιπόν, Δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Πόσα μηνύματα έχει. επειδή αύριο έχει και μια πολύ μεγάλη κλήρωση για να μην κάνουμε και διαφήμιση, μπορείς να μείνεις λίγο μαζί μας που σε θέλω για κάτι. Γιατί έχει κάπου 11 εκατομμύρια και αυτά και είναι. Εντάξει, ωραία. Δεν φεύγεις, ναι. Να γράψουμε κάτι αριθμούς μαζί. Πάρα πολύ, ένα χειροκρότημα για το κορίτσι μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου, Κακούργα. Λοιπόν, πού πας εσύ, μωρέ, του Σταρόβα είναι το τηλέφωνο. Τρέπομαι, ρε παιδί μου, να χτυπάει συνέχεια. Έχεις καταλάβει. Αποστόλη, σε έχω σβήσει, έτσι. Έχεις τελειώσει. Λοιπόν, Αποστόλη, πριν πούμε. Να πούμε ότι έχεις και κάποια. Πρέπει να σας κλείσω. Έλα, βρήκα κόλπο. Πού είναι. Έλα, λέγε. Εκεί, δύο. Στην εκπομπή της Παρασκευής μη λείψει κανείς. Θα δώσω στον αέρα το τηλέφωνο της Δούκης σας. Πω, με έφτιαξες. Λοιπόν, φίλε, ξέρεις τι. Και όπως είδατε, ναι. Ό,τι λέει ο Δημητράκης το κάνει. Ναι. Να σου πω, φίλε, θες να δίνουμε τηλέφωνα... Γνωστό, ναι. Τηλέφωνα ωραίο. Αλλά βρήκαμε το στόχο της εκπομπής. Λοιπόν, σε κάθε εκπομπή θα μαρτυράμε και ένα κινητό τηλέφωνο κάποιας πολύ όμορφης ή κάποιου πολύ όμορφου διάσημου στην Ελλάδα. Τελείωσε. Τι να κάνω, πώς παίρνετε. Και να ξεκινήσουμε την Παρασκευή. Πολύ σοβαρά μιλάω με το Αποστόλη του Τότσικα. Δεν μου αρέσει το φόρεμά μου. Και φαντάζομαι θα υπάρξουν και πολλές αιτήσεις. Βεβαίως, αυτό είναι αλήθεια. Πώς γράφει, τα μαλλιά. Κλείστο μπορεί να κάνουμε λίγο. Ένα λεπτό, αρέσει το φόρεμά μου. Κάτσε να κάνω κι εγώ τη δουλειά μου, ρε Γρηγόρη. Ωραία, ακούστε ποιο είναι το κινητό της Μαρίας για να μην μιλάτε με ξένο κινητό. Το κινητό της Μαρίας είναι, Μαρία. Κλείνω, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, συμβαίνει κάτι έκτακτο. Γεια σας. 69. Αυτό το δεν το κατάλαβα ποτέ, γιατί όλοι δουλεύω 56 και να το 69. Από 69, γιατί είναι μπουρδέλο η χώρα. Αγία μου. Τώρα, αυτό τώρα τι δεν ήταν αυτό. Δεν ήταν σωστό, Όχι, δεν ήταν. Έχει όμως μια βάση. Εντάξει. Πρωτού το πάρεις πίσω, κακώς, να μην τη λες αυτή τη φράση ποτέ, θέλω να μιλήσω για βεζένα. Σημαίνει στο όριο με το νερό, δεν είναι τίποτα. Ποιο είναι? Μπορντελό, από εκεί βγαίνει. Ναι. Έτσι λέγανε στη Γαλλία παλιά. Πάμε μπορντελό, στο όριο με το νερό, στο Σικουάνα, στα σκαλιά που ήταν. Άκου να σου πω, κάνουν πρόβες τώρα γιατί ξεκινάνε. Αγαμηθείτε. Λαβρέτης Ναι, Μαχαιρίτσας. αυτό χειρότερα λέει. Αυτό. Εντάξει, ξεκινάνε οι Αγαμηθείτε. Ο Λαβρέτης Μαχαιρίτσας, ο Πάνος ο Μουζουράκης και ξεκινάνε. Πότε ξεκινάτε στο μαγαζί? Τέλη Νοεμβρίου. Τέλη Νοεμβρίου ξεκινάνε πρόβες, οπότε θα πούνε πολλά τέτοια, ξέρεις. Εσύ που παίρνεις τώρα, έχουμε δουλειά. Λοιπόν, Αποστόλη, έλα εδώ ρε εσύ, έλα εδώ. Λέγεται, παρακαλώ. Δεν βαρέθηκες? Τι κάνετε? Από πού παίρνετε? Παναγία μου, δεν αντέχω άλλο. Πάρα πολύ ωραία στα Χανιά. Ο Δημήτρης σας στέλνει την αγάπη του. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για αυτό που συμβαίνει σήμερα. Δεν έχει δώρα, μην τηλεφωνείτε. Μία ώρα τηλεφωνείτε. μπορείτε να το πάρετε τηλέφωνο. Χρόνια πολλά, θα του πω, γιόρταζε. Να είστε καλά. Χάρηκα πάρα πολύ. Ωραίο παιχνίδι, παιδιά. Γεια σας. Ξέρεις ότι αυτό τώρα θα το περάσεις μέσα στη νύχτα, τα ξημερώματα, αύριο, μέχρι να αλλάξει τηλέφωνο. Δεν υπάρχει... Ναι, αν δεν αλλάξει τηλέφωνο. Τώρα τέλειωσε αυτό. Δεν υπάρχει σωτηρία. Να το ξαναπούμε το τηλέφωνο κανονικά και να μην μπεδεύεστε 69 80 30 32 33. Ευχαριστώ, ρε Γρηγόρη. Επειδή κάποιοι μπορεί να το ξεχάσατε ή οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι το κινητό, γιατί βλέπω ότι μπορεί να έχετε κάποια προβληματάκια. Γιατί το είσαι φίλος. Επίσης πρέπει να σας πω, Μαρία Μπεκατόρου στην εξυπηρέτηση πελατών. Καλησπέρα. Καλά. Αυτό είναι αλήθεια. Έχει βραβευτεί, βέβαια, πρέπει να ομολογήσουμε, γιατί είμαστε και πάρα πολύ χαρούμενοι που έχουμε τη Hall εδώ. Που η Hall πρέπει να σας πω ότι βραβεύτηκε σαν η εταιρεία με την καλύτερη εξυπηρέτηση πελατών και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Και θα σας πούμε και μια τεράστια προσφορά που έχει η Hall. Δεν μας βρίσκει και ένα Hall και ένα καινούργιο κινητό τώρα, έτσι που. Βεβαίως, γιατί είναι. Αλλά έχουμε και μια τεράστια προσφορά που θα σας το πούμε τώρα σε λίγο. Έλα εδώ, ρε μαράκι! Άστο πια! Κόλλησε. Δεν να το κλείσουμε. Δεν κάνει τίποτα. Έλα, φέρτο. Μπλόκαρε, ναι, φέρτο. Πρώτη φορά Αποστόλης σου λέει ότι είσαι πολύ τυχερός που δεν. Φαντάσου να βρεις και το δικό σου κινητό, έτσι. Ναι. Δεν θέλω να το φανταστώ. Πες λίγο και πες για τη Hall αυτό που θέλω να σου πω. Παιδιά, έχω να σας πω φοβερά νέα, διότι όλοι εμείς που είμαστε συνδρομητές στη Hall έχουμε τρομερά προνόμια. Βεβαίως. Και έχουμε τρομερές προσφορές για ταξίδια και αυτό το Σαββατοκύριακο μπήκα, αν θέλετε μπορείτε και εσείς να μπείτε στο www.hall.gr και να δείτε καταπληκτικές προσφορές για ταξίδια, για προορισμούς όπου θέλετε στην Ελλάδα. Εγώ, ας πούμε, να πούμε κάτι, σε 7 εβδομάδες έχει Χριστούγεννα, Σε 7 εβδομάδες. Είναι τόσο κοντά. Ναι.
Οπότε θέλω να πω, αν θες να κλείσεις κάτι, πρέπει να αρχίσεις να το κλείνεις από τώρα. Χειμώνιασε, Εσύ θα πας έτσι κι αλλιώς. Χριστούγεννα, έτσι το έχετε κάνει εσύ. Δεν ξέρω ακόμα, δεν ξέρω, θα δείξει. Γιατί θα ξεκινήσω πρόβες για ένα θέατρο το οποίο ακόμα δεν ξέρω. Α, και άλλο θέατρο. Ναι, για την δεύτερη σεζόν. Α, και να μας πεις για την ταινία. Ναι, περιμένω με ανυπομονησία. Κάναμε πριν 2 καλοκαίρια μια ταινία, μια πρώτη προσπάθεια ταινίας δράσης στην Ελλάδα, η οποία λέγεται Short Fuse. Short Fuse σημαίνει στα αμερικάνικα κοντό φυτίλι, που σημαίνει ότι είναι ο χαρακτήρας πολύ έτοιμος να εκραγεί, ας πούμε. Και την παραγωγή την έχει κάνει ο Τέρι Ντούγκας με τον Κωνσταντίνο τον Μουτσινά. Σκηνοθεσία έχει κάνει ο Κώστας ο Σκύφτας με τον Αντρέα τον Λαμπρόπουλο. 2 νέοι άνθρωποι που έχουν πραγματικά πολύ μεράκι για αυτό το πράγμα. Ήταν πολύ επίπονη η διαδικασία, γιατί έπρεπε να κάνω όλες τις σκηνές εγώ, τις δράσεις αυτές. Μας βοήθησαν Κασκαντέρ. instructors του Krav Maga ουσιαστικά. Τι άλλο. Παίζουν ταινία. Ναι, το 2015 θα βγει. Και παίζουν πάρα πολλοί ηθοποιοί. Παίζει η Ευγενία Δημητροπούλου, παίζει ο Κωνσταντίνος ο Μαρκουλάκης, ο Θοδωρής ο Αθερίδης, ο Τάσος ο Νούσιας, ο Νίκος ο Ορφανός. Συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιον άλλον, πάντα το παθαίνω αυτό. Εντάξει, άμα το θυμηθείς θα το είμαστε. Έχει πολύ γιατί έρχεται κι άλλο παιχνίδι που η δεύτερη τιμωρία, δεν ξέρω να σας την πω ποια είναι. Πρέπει να δώσεις το τηλέφωνο, όχι το κινητό σου τηλέφωνο. Οι τύποι έχουν μόνο αυτή τη τιμωρία και το παίζουν άνετοι. Λοιπόν, πριν όμως, επειδή ναι, μας ζητάνε πολύ. Γιατί έχω 2 φοβερά ταξίδια. Το ένα είναι στο Καϊμακτσαλάν, στο παλιό Άγιο Αθανάσιο. Εντάξει, να σου πω το Καϊμακτσαλάν, αυτή την εποχή από εδώ και πέρα είναι από τους ωραιότερους προορισμούς. Λοιπόν, www.hall.gr, μπείτε μέσα να δείτε αυτές τις προσφορές. Και στην Αράχοβα φοβερή προσφορά. Στο Καϊμακτσαλάν, τι. Στο Καϊμακτσαλάν έχει στον παλιό Άγιο Αθανάσιο 89 ευρώ ένα τριήμερο. Και στην Αράχοβα 135 ευρώ για 3 μέρες για 2 άτομα με πρωινό και ένα γεύμα. Και όλα σε καταπληκτικά ξενοδοχεία. www.hall.gr. Ευχαριστούμε τη Hall, την ευχαριστούμε πάρα πολύ. www.hall.gr. Τους ευχαριστούμε που είναι μαζί μας σε αυτό το ταξίδι, το δεύτερο που κάνουν τα Kardashians. Λοιπόν, φίλε μου Γλυκέ, ήρθες σε μια εκπομπή που τους αρέσει πάρα πολύ το παιχνίδι. Πρέπει να σου είμαι ειλικρινής. Και πέρα από το πολύ σοβαρό του θέματος ότι χαιρόμαστε και μας κάνεις πραγματικά μεγάλη χαρά και τιμή, γιατί εγώ προσωπικά σε θεωρώ πολύ καλούς ηθοποιούς Έλληνες. Πάρα πολύ. Θέλω να διαλέξεις την επόμενη τιμωρία που θα πάθεις αν χάσεις. Ξαναπάρω από το... Όχι, στο είπα να μην πάρεις το πάνω-πάνω. Τι, εσύ θα διαλέξεις εσύ. Άντε, διάλεξε. Δικαιούμαι. Εντάξει, έχω υποστεί το εσύ Χρήστο τα πάθεις σήμερα. Έχεις δίκιο. 69, 80, 30, 32, 33. Τηλεφωνήστε τώρα. Τηλεφωνήστε τώρα, θα σας περιμένει ένα γλυκό τρελό αγόρι για να πείτε πολλά πράγματα. 69, 80, 30, 32, 33. Για νύχτες μαγικές. Είσαστε μόνοι στο σπίτι, δεν έχετε με ποιον να μιλήσετε. 30, 32, 33. Θέλετε παρέα, θέλετε συντροφιά. Μάλιστα, 30, 32. Δεν το γράφετε και κάτω. Οι παχουλές. 69, 80. Λοιπόν, τι άλλο να κάνουμε, τα Kardashians, πάντα δίπλα σας. Θέλετε παρέα, θέλετε να έρθει κάποιος έτσι γλυκός, ευτραφής κυρίως να σας χτυπήσει την πόρτα βραδιάτικα, 30, 32, 33, 69, 80 μπροστά. Για δανεικά μην παίρνετε. Λοιπόν, τι παιχνίδι παίζουμε? Τώρα θα παίξουμε το παιχνίδι με τα τραγούδια. Λέω μια λέξη. Α, παίζουμε και οι τρεις. Ναι. Λοιπόν, όποιος χάσει. Για μας την τιμωρία. Εντάξει, είδα κάτι, βγάλε κάτι. Τι βγάζω? Βγάλε selfie στην κάμερά μας κάνοντας duck face, τρομερό. Τι είναι αυτό το duck face? Το duck face είναι κάπως... Όχι, δεν μ' αρέσει. Αν δεν σ' αρέσει... Έλα, δεν είναι τιμωρία αυτή. Αηδίες. Εντάξει, άστο. Αυτό θα είναι. Το κάνουμε τώρα. Αφού αυτή είναι η τιμωρία. Γιατί? Εγώ του είπα τα Αποστόλη να διαλέξει από κάτω. Θα υποφέρει απόψε το βράδυ, οπότε του αξίζει άλλη μια ευκαιρία. Τι duck face τώρα, Αμερικλανιές. Κάτσε να βρω εγώ μια τιμωρία, ωραία. Ωραία, άνοιγε τις τιμωρίες όλες, άνοιγε, έτσι κι αλλιώς. Όχι, αυτή, ό,τι είναι αυτή, ωραία, πες την επόμενη. Και του είπα τα Αποστόλη, μην διαλέξει την πάνω-πάνω, στο είπα. Είχες δίκιο. Μας έκαψες. Πάρε τηλέφωνο ένα δικό σου άνθρωπο και ζήτησέ του να τραγουδήσει το αγαπημένο του τραγούδι. Γιατί υπάρχει σοβαρός λόγος. Να σου πει ένα ανέκδοτο ή να πεις γιατί έχεις ανάγκη να γελάσεις. Σας τυχαίνει κάτι τέτοιο σε ένα σοου που πηγαίνετε καλεσμένοι? 69, 80, 30, 32, 33. Το τηλέφωνο που μπορείτε να πάρετε ακόμη και στην δύσκολη στιγμή και κάποιο τραγούδι θα σας πει ο άνθρωπος που θα το σηκώσει. Ή ένα ανέκδοτο. Δημήτρης Σταρόβας. Για όλα τα πράγματα κοντά σε εσάς. Πάρα πολύ ωραία. Και είμαστε έτοιμοι για το παιχνίδι. Υδραυλικά. Σόμπες. Τι έχει πάθει? Κλιματισμοί. Τοποθετώ κινητήριο υγραερίου. Σε παρακαλώ. 69-80.
Καταρχάς, θέλω ένα χειροκρότημα για την απίστευτη πάνω σκηνοθετική ομάδα και τεχνική ομάδα των Kardashians που είναι υπέροχη. Αν μπορέσετε και κάνετε το γραφικό να ανυβοσβήνει το τηλέφωνο του Σταρόβα, νομίζω είμαστε τέλειοι. Και στο Twitter το τηλέφωνο του Δημήτρη Βεβαίως. Σταρόβα. Θα είναι τέλειο, παρακαλώ, αν είσαστε έτοιμοι να μου το πείτε, να το προλάβουμε, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, Αποστόλη. Μόνο για απόψε από ό,τι κατάλαβα όμως, γιατί αύριο θα πάει να τα αλλάξει. Βεβαίως, την Παρασκευή θα δώσουμε ζωντανά το τηλέφωνο της Δούκης σας νομικού. Εντάξει, αγόρια είστε εντάξει. Μπράβο. Πάρα πολύ. Και δώρο το καινούργιο σου τηλέφωνο. Πολύ. Λοιπόν, άκου να δεις, Αποστόλη, πώς πάει αυτό το παιχνίδι. Ναι. Λέω μία λέξη, κάθε έναν ξεχωριστά. Δεν είναι ότι πετάγεστε, έχετε 5 δευτερόλεπτα από τη λέξη που θα σας πω να βρείτε το τραγούδι που υπάρχει μέσα αυτή η λέξη. Πώς θα πας με τη μουσική, πώς θα πας. Θα χάσω λίγο. Μ' αρέσει πάρα πολύ η μουσική, παίζω μουσική. Ναι, ακούς τραγούδια έτσι διάφορα, ας πούμε. Παίζω drums, είμαι Πολύ ωραία. πιο ξένης Πάρα πολύ ωραία. κουλτούρας, Θα ξεκινήσω από σένα. Θα ξεκινήσω από σένα. 5 δευτερόλεπτα έχετε για να ακούσετε τη λέξη και αμέσως να πείτε το τραγούδι, αλλιώς χάνετε πόντους. Είναι από 5 τραγούδια, από 5 λέξεις στον καθένα. Για να δούμε ποιος θα κερδίσει. Ποιος θα κερδίσει. Θέλω να περάσω τη νύχτα σήμερα μαζί σου. Να την Παναγία, θα την περάσουμε μαζί μέχρι το πρωί. Μέχρι να πάω στο ραδιόφωνο. Όχι τίποτα άλλο. Τώρα θα θέλει και η μάνα μου τίποτα και μπορώ να τα ανοίξω. Θα πάρει εμένα, θα την πάρουμε εδώ. Λοιπόν, πάμε για την πρώτη λέξη. Και η πρώτη λέξη που ξεκινάμε από τον Αποστόλη, παρακαλώ, είναι η λέξη παλαμάκια. Παλαμάκια. Πω, καμία σχέση. Παλαμάκια, δεν το έχω, παιδιά, με τίποτα. Παλαμάκια, χτύπα, παλαμάκια. Μάλιστα. Υπάρχει και το άλλο που είπε εδώ η κυρία, τι είπε. Παλαμάκια παίξετε. Παλαμάκια. Πώς πάει. Χαροπά είναι αυτό. Παλαμάκια παίξετε και η μάμα τους έρχεται. Σωστά. Και τους φέρνει. Πολύ ωραία. Μπράβο. Πώς θυμάσαι τα παιδικά σου χρόνια, 60 χρόνια μετά, δεν μπορώ να καταλάβω. Σταρόβας. Α, εγώ παίζω. Η λέξη που παίζεις είναι η λέξη δήμαρχου. Τι? Δήμαρχου. Δήμαρχου. Μην μιλάτε, με βοηθάτε. Τέλος χρόνου. Ένα είναι εδώ. Κυπριακά δεν ήθελες, τα ριάλια, ορίστε. 0-0 και έρχεται η Μαρία, από ό,τι φέρεται από το πουθενά. Από το πουθενά έρχεται πάντα η Μαρία και αλλάζει την κατάσταση. Η λέξη είναι πουθενά. Πουθενά δεν θα υπάρχω, θα με Λοιπόν, Αποστόλη, σε παρακαλώ, συγκεντρώσου. Σε παρακαλώ, σε γλίτωσα. Βάλω το ένα του Γιαννιά, θα το ξέρω σίγουρα. Ο Γιαννιάς μας αρέσει πολύ. Λοιπόν, η λέξη που είναι για σένα, Αποστόλη, είναι η λέξη... Μην βοηθάτε έτσι, σας παρακαλώ. Χιόνι. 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 Χιόνι, Αποστολή. Χιόνι. Πάγωσε, Αποστολή. Όχι αυτό. Το άλλο το ωραίο, το τόλι. Θέλω να πέφτει χιόνι όταν γυρίσεις. Βάλτε ένα δίσκο. Θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξαναρθείς. Γεια σου ρε τόλι μέσα. Ένα κρεγότημα για τον μεγάλο τόλι Βοσκόπουλο. Εντάξει, αυτό είναι πολύ εύκολο. Έρχεται η σοφάριση για τον Δημήτρη. Είναι εύκολο. Αφού έπεσε σε αυτόν, ζωντανή. Δεν το πιστεύω. Έλα, μου κάνεις πλάκα. Δεν ζωντανεύουν νεκροί, παίζει αυτό. Τι λες ρε αγόρι. Είμαστε ακόμα ζωντανοί. Δυνατά! Στη σκηνή. Σαν συγκρότημα. Κι αν μας αντέξει το σκηνή. Πού θα φανεί? Θα φανεί. Εντάξει. Να σου πω κάτι. Είσαι καταδικασμένος σήμερα, φίλε Δημήτρη. Εντάξει, θα έχω αποσυντονιστεί τώρα. Μάλιστα. Η λέξη για σένα είναι η λέξη κενό. Ένα κενό που μεγαλώνει μπροστά σε μένα. Ναι, Μαρία! Μπράβο. Ένα κενό που μεγαλώνει. Επειδή μας δίνουν ένα λεπτό μας δίνουν, ένα λεπτό, ειλικρινά. Οπότε σημαίνει ότι... Εντάξει, δώσε τα γνωστά, δώσε 3 πόντους στον Τότσικα, να τελειώνει.
Τι είπα. Πού πας, Δεν τραβάω σήμερα. Ωραία. Κυρίες και κύριοι. Ένα άλλο κανάλι υπάρχει να πω αλλού. Να δω λίγο τη βαθμολογία σας, παρακαλώ λίγο, να δω λίγο τη βαθμολογία. Να δω τη βαθμολογία λίγο. λόγος. Δεν... Κοίταξε, Βάζω, συγγνώμη λίγο. 0-0-7 θα γίνει. Βάζω 3 πόντους στον Αποστόλη. Γιατί είναι εσύ, Γρηγόρη! Βάζω 3 πόντους στον Αποστόλη, μην βιάζεσαι εσύ. 3 πόντους στον Αποστόλη. Παρακαλώ. Εγώ 2 τιμωρίες δεν υφίσταμαι σε μια βραδιά. Πάρα πολύ ωραία. Βάζω 2 πόντους στη Μαρία. 2 πόντους. Μα 2 τους έχω. Ναι, 2 σε 2. Δημοκρατικές διαδικασίες. Κέρδισε η Μαρία. Έχασε ο Δημήτρης. Πρέπει να πάρει και τηλέφωνο ο Δημήτρης Σταρόβας, παρακαλώ. 0 ο Δημήτρης. Το κινητό σου. Κινητό μου καθάρισε. Πάρα πολύ ωραία. Πάρε τηλέφωνο. Το κλείσα. Το κλείσες. Τέλειωσε η μπαταρία, έσβησε. Έχει πάρει τηλέφωνα για μια ζωή πια. Ωραία. Μπορείς να πεις το κινητό της φίλης σου στον αέρα. Ποιες φίλες μου. Τι λέει η τιμωρία, κάτσε να πάρεις τηλέφωνο σε κάποια φίλη σου. Έλα, κάνε τον duck face σε ένα να τελειώνουμε. δικό σου άνθρωπο. Ωραία, κάνε τον duck face να τελειώνουμε που είναι πιο εύκολο για σένα. Έχεις τρελαθεί με τα τηλέφωνα. Πήγαινε κοντά και κάνε duck. Τι είναι το duck face, δεν έχω καταλάβει. Κάνεις έτσι με αυτό εδώ. Μάλιστα, έλα, πήγαινε. Μάλιστα. Πήγαινε. Ξέρεις ότι υπάρχει καινούργια μόδα μετά τη selfie είναι η Nelfie. Δηλαδή? Nailfie. Από το nail που είναι το νύχι, ναι. Κάνουν έτσι. Ωραία, πήγαινε, κάνε έτσι. Κάνε έτσι, όριστε μπροστά στην κάμερα. Κάνε έτσι. Να γενιάσουμε να κάνουμε μια κόλφη. Ναι. Από το... Selfie, Nelfie, κόλφη. Ναι. Πάει πιο κάτω. Από το πρόσωπο. Είμαι μπροστά, πολύ μπροστά. Δεν Είσαι πάρα πολύ μπροστά, αλλά κάνε την τιμωρία, φίλε. Κάνε την τιμωρία. Ή αν θες, χόρεψε απλά το τραγούδι σου. Αυτό για μένα είναι τιμωρία. Όχι πάλι. Μα το χορεύεις τόσο ωραία, ρε φίλε. Δεν μπορώ, Γρηγόρη. Το τραγούδι του, σας παρακαλώ, το τραγούδι του. Δεν μπορώ, βάλτε το. Κυρίες και κύριοι, ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Αποστόλη τον Τότσικα που ήταν σήμερα εδώ. Αποστόλη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να πούμε ότι αν θέλουν να σε δουν εκτός από τον Μπρούσκο, βέβαια, που είναι από τα αγαπημένα σύριαλ από πέρσι του κοινού, η παράσταση που παίζει τώρα ξανά για τον κόσμο. Στο θέατρο 104, στον Γκάζι, το φιλί της γυναίκας Αράχνης. Πολύ ωραία. Θα παίζετε εκεί κάθε... Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. 9 η ώρα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Κέντρο Ξένων Γλωσσών Άξον Παγκρατίου και τους σπουδαστές του Fame Studio που φέτος συνεργάζεται με τη Heaven. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Για πρώτη φορά το Fame Studio συνεργάζεται με τη Heaven και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Περιμένουμε αποτελέσματα να ακούσουμε. Οπότε καλή επιτυχία σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Πάρα πολύ ωραία. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήτανε. Τα Kardashians τώρα ραντεβού την Παρασκευή με τον μεγάλο για μένα Γκουσγκούνι να έρχεται μετά από πολλά χρόνια να μιλάει για πάρα πολλά πράγματα. Είναι μια βραδιά αλλιώτικη εκείνη της Παρασκευής και όχι μόνο. Γιατί είμαστε χαρούμενοι, γιατί είμαστε Kardashians, γιατί σας ευχαριστούμε πολύ που για δεύτερη χρονιά έτσι μας δίνετε τη διάθεση και τη χαρά να κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Κυρίες και κύριοι, 69, 80, 30, 32, 33. Να είστε καλά. Αποστόλη, γενικά, έχεις κάποια σχέση με τον Γκουσγκούνι, τον έχεις δει ποτέ? Η αλήθεια είναι πως δεν έχω δει ποτέ Γκουσγκούνι. Έχω δει πάρα πολύ λίγο, αλλά δεν έχω καμία σχέση με το θέμα. Δεν έχεις, συγγνώμη τώρα, εσύ, δηλαδή, σεξ ταινίες δεν βλέπεις, πορνό ταινίες δεν έχεις δει? Είδα το sex tape. Ναι, το sex tape. Ας πούμε, δεν έχεις δει σαν ένας άντρας έτσι να κάτσεις μόνος σου στην εφηβεία, να δεις λίγο μια... Ποιος άντρας δεν το έχει κάνει? Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, εντάξει. Δηλαδή, όσες παίρνει ο άνετος, το έχεις δει? Ναι. Όσες παίρνει ο άνετος. Εξαιρετική ταινία, μάλιστα. Εντάξει, να σου πω ότι είμαστε λίγο... Εγώ λέω καληνύχτα να πούμε, σας ευχαριστούμε. Όχι, δεν θα κλείσουμε έτσι. Έλα, βρήκα ταινία. Για πες. Η καλύτερη ταινία που υπάρχει. Παιδιά, δηλαδή μην το χάσει κανείς. Η πρώτη μου φορά νούμερο 3. Δημήτρης Σταρόβας. 69, 80, 30, 32, 33. Ευχαριστούμε την Κάμπια. Για μοναχικές κυρίες. Ευχαριστούμε την Κακούργα. Πόσες θερμίδες χάνεις παίζοντας μπιλιάρδο? Έβρεση.
Μπορείτε να μας εξηγήσετε γιατί δεν υπάρχει μαύρη μπάλα στο μπιλιάρδο? Να δείξουμε εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι ότι μπιλιάρδο χωρίς μαύρη μπάλα δεν υπάρχει. Αλλά εμείς προσπαθήσαμε εδώ, γιατί το παιχνίδι ήταν μια ιδέα πραγματικά πάρα πολύ διαφορετική και καινούργια, να δημιουργήσουμε μια φάση και όλο το παιχνίδι να στηθεί πάνω στη... Εντάξει, δεν βρήκαμε μαύρη μπάλα. Αντιστάσεις από παιδιά, μπορείτε να παίζετε... Ναι! Πάλι δύο! Φίλες, ευχαριστώ. Είναι πια η νίκη, είναι τεράστια διαστάσεων. 4-0. Κάτσε να κάνω ένα φινάλε. Εδώ μεγάλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. 6-0, τι άλλο να κάνω. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Ο αθλητής παραδίδει μαθήματα μετά το τέλος εκπομπής. Έχασε 6-0. 6-0, αλλά τι σημασία έχει, είναι ΠΑΟΚ, δεν μασάει. Θα τον σκίσω του Σταρόπλα. Δηλαδή είμαι σε πολύ μεγάλη φόρμα, ας πούμε, σήμερα. Αν και φοράω τζιν. Δημήτρη, θα σε διαλύσω στον bowling. Bowling. Παύλα μπιλιάρδο. Παρότι δεν μπορώ να σκύψω, θα φας την παπάρα. Για να μην πω τίποτα άλλο, γιατί είδα κάμερα. Να δείξει. Μεγάλωσα με τρύπες, φίλε. Τι έβαλες. Mai goi cu sena και εσύ εμένα είναι αγάπη μας Χριστοπολί. Mai goi cu sena και εσύ εμένα δυο πια αγαπούνται είναι πολύ.